Καλημέρα. Νομίζω θα αρχίσουμε σιγά σιγά. Έχουμε περάσει κατά πολύ το 4ο. Για να μπορέσουμε να έχουμε χρόνο που χρειάζεται και για τη συζήτηση και για τις παρουσιάσεις και για όλο αυτό. Τώρα, να πάω εκεί. Πώς θέλετε, θα μιλήσω από εδώ. Μια χαρά είναι εκεί. Okay. Λοιπόν. Σας καλωσορίζω λοιπόν στην ημερίδα που οργανώνει η Ελληνική Εταιρεία Αναλυτικής Σωματικής και Οικογενειακής Ψυχοθεραπείας. Το θέμα της ημερίδας, που είναι η ανάλυση στο νοσοκομιακό πλαίσιο, είναι ένα θέμα που μας απασχολεί και αφορά τη διερεύνηση των δυναμικών της διεπιστημονικής νοσοκομιακής ομάδας και μέσα από το προτινόμενο θέμα η εταιρεία μας θέλει να προσφέρει διερευνώντας ψυχοδυναμικά θέματα που αφορούν τους εργαζόμενους σε ένα νοσοκομιακό πλαίσιο. Σκέφτηκα λίγο να πω λίγα πράγματα για την ιστορία της ομαδικής ανάλυσης γενικότερα και ψάχνοντας να βρω κάποιο υλικό, δεν είναι τυχαίο ότι άρχισε από ένα νοσοκομιακό πλαίσιο κάποια πράγματα να γίνονται φανερά από το νοσοκομείο το Γεννήτιο. Επομένως, έχει λοιπόν μια μακροχρόνια παράδοση από τη δεκαετία του 60 που εισήχθηκαν στο Γεννήτιο αυτές οι νέες αντιλήψεις για το χειρισμό των ασθενών και όπως εφαρμόστηκε αρχικά το ψυχαναλυτικό ψυχόδραμα και από ειδικευμένους ψυχίατρους και ψυχολόγους. Και αργότερα, το 1970, εισήχθη η χρήση της ομαδικής αναλυτικής ψυχοθεραπείας και σε όλες τις δομές του γεννητίου, όπως είναι στο νοσοκομείο ημέρας, στο κοινοτικό κέντρο ψυχικής υγιεινής, στην ενδονοσοκομιακή νοσηλεία και στη μονάδα ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης. Την ίδια εποχή, ο καθηγητής Κουρέτας, τώρα μιλάμε περίπου τη δεκαετία του 70, 60-70, έτσι, ανέλαβε σαν καθηγητής στο πανεπιστήμιο εκεί, στην έδρα εκεί, και δεδομένου και της αρνητικής συνθήκης που επικρατούσε, πρότεινε να μπουν πολύ πιο ήπιες τακτικές σε σχέση με το πώς θα εφαρμοζόταν η ψυχαναλυτική ψυχοθεραπεία. Πρότεινε δηλαδή να υιοθετηθεί αρχικά σαν μεθοδολογική πρακτική και λιγότερο σαν θεραπευτική προσέγγιση. Έτσι ξεκίνησαν λοιπόν όλα αυτά και μετά τη δικτατορία και κατά τη δεκαετία του 70 άρχισε πάλι ο ψυχαναλυτικός προσανατολισμός στο Γεννήτιο και με τον Σακελαρόπουλο, ο οποίος είχε μόλις επιστρέψει στην Ελλάδα και που ξεκίνησε όλες αυτές τις συζητήσεις με ειδικευόμενους ψυχιάτρους εντός του Γεννητίου. Ταυτόχρονα άρχισαν και οι εποπτείες από τον κύριο Χαρτοκόλλη και την Αλεξανδρή.
Δεν θα πω περισσότερα από εκεί και πέρα, θα πω γιατί ταυτόχρονα τα πράγματα πολλές φορές γίνονται ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα, λοιπόν, το 1977 ιδρύθηκε η Ελληνική Εταιρεία Ψυχαναλυτικής Ψυχοθεραπείας, που αυτό σηματοδότησε την πρώτη επίσημη προσπάθεια της θεσμοθέτησης της ελληνικής ψυχανάλυσης, και αυτοί που ήταν τα ιδρυτικά μέλη ήταν η Αλεξανδρή, η Γιαννακούλα, ο Ματθαίος ο Ιωσαφάτ, ο Σακελαρόπουλος και ο Τσιάντης, σαν μια προσπάθεια να γίνει μια θεσμική αναγνώριση των ψυχαναλυτών από τη Διεθνή Ψυχαναλυτική Εταιρεία. Έτσι. Με στόχο να υπάρχει η προαγωγή της ψυχικής υγείας, η συνεργασία με παρόμοιους οργανισμούς στο εξωτερικό και η δημιουργία εκπαιδευτικών προγραμμάτων. Έτσι. Με αυτή την κατεύθυνση. Η Ελληνική Εταιρεία Αναλυτικής, Ομαδικής και Οικογενειακής Ψυχοθεραπείας, που ιδρύθηκε από τον Ματθαίο Ιωσαφάτ το 1983, είναι η εταιρεία μας που οργανώνει αυτή την ημερίδα. Αριθμεί πλέον 40 και πλέον χρόνια ενεργού δράσης εκπαιδευτικής και επιστημονικής. Το 1988 συγκροτήθηκε το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο και η πρώτη Εκπαιδευτική Επιτροπή και τέθηκε σε εφαρμογή το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και μέχρι τώρα έχουν γίνει 35 κύκλοι σπουδών. Ο κύριος σκοπός της εταιρείας είναι η πλήρης και συστηματική εκπαίδευση αναλυτών στη θεραπεία αναλυτών ομάδας και στη θεραπεία ομάδας και ζεύγους και οικογένειας. Και η εταιρεία σκοπεύει επίσης, εκτός από την εκπαίδευση ειδικών, να επηρεάσει τον επιστημονικό χώρο και να δρομολογηθούν όλες οι κινήσεις εκείνες, οι οποίες είναι να φροντίσουν και την ορίμανση, ας πούμε, της κοινωνίας μας. Έτσι. Αυτό το στόχο έχουν και τα μαθήματα. Πίστευε ο Ματθαίος ο Ιωσαφάτ ότι είναι πολύ σημαντική η εκπαίδευση και ονειρεύτηκε τα μαθήματα ζωής στο σχολείο, τα οποία όμως αναπτύχθηκαν και υποστηρίχθηκαν πάρα πολύ από τον μετέπειτα πρόεδρο της εταιρείας, όταν ο Ματθαίος Ιωσαφάτ αποσύρθηκε και ανέλαβε για 2 θητείες ο Παντελής ο Παπαδόπουλος σαν πρόεδρος. Έτσι. Ο Ματθαίος Ιωσαφάτ πέθανε το 1922. Λοιπόν, και η εταιρεία μας είναι μία από τις 6 εταιρείες που ανήκουν στην EFPP, που είναι το European Federation of Psychoanalytic Psychotherapy, που επομένως υπάρχουν πάρα πολλές κατευθύνσεις έχουν γίνει αυτή τη στιγμή, έτσι. Και όλες αντιπροσωπεύουν το ίδιο όραμα στην ουσία. Τώρα, περνώντας στην παρουσίαση του πρώτου τραπεζιού, και όπως θα δείτε, υπάρχει το όνομα του Χρήστου Βελισσαρόπουλου, ο οποίος ήταν ο τελευταίος πρόεδρος της εταιρείας για 3 χρόνια, αλλά με μεγάλη θλίψη σας ανακοινώνω τον απροσδόκητο θάνατό του στις 19 του Απρίλη. Προς τιμήν του θα πω 2 πράγματα σε σχέση με το βιογραφικό του, το οποίο είχε ο ίδιος καταθέσει. Θα διαβάσω δηλαδή κάποια πράγματα για το βιογραφικό του. Για μας ήταν ένας πολύ καλός συνεργάτης και φίλος. Και επίσης και ένα κομμάτι από την τεράστια, εκτενέστατη περίληψη που είχε παρουσιάσει πάνω στο πολύ σημαντικό θέμα «Σώμα οδύνης, σώμα γνώσης». Λοιπόν, οπότε ο Χρήστος Βελισσαρόπουλος έχει προσφέρει πάρα πολλά στην εταιρεία μας και από διαφορετικές θέσεις για δεκαετίες και ήταν εκπαιδευτής, αναλυτής και επόπτης, διδάσκων, μέλος σε πολλά διοικητικά συμβούλια και πρόεδρος βέβαια την τελευταία τριετία, μέχρι από το Μάρτιο του 2023. Ήταν μέλος επίσης του Διοικητικού Συμβουλίου της Ιατρικής Ψυχοσωματικής Εταιρείας και της Εταιρείας Φίλων του Οφθαλμιατρίου. Ήταν μέλος της Διεθνούς Εταιρείας Νευροψυχανάλυσης
και θελοντής της Διεθνούς Ιατρικής Ανθρωπιστικής Οργάνωσης Médecins du Monde. Γιατροί χωρίς του κόσμου είναι αυτό, ναι. Και ακόμα συνετέλεσε πάρα πολύ στη δημιουργία δομών περίθαλψης στην Αθήνα και σε προγράμματα παρέμβασης στους τοξικομανείς, σε πρόγραμμα ένταξης των Ρωμά, στην ιατρική κινητή μονάδα και διατέλεσε εκπρόσωπος της Ελλάδας στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Παρέμβασης, πρόσβαση στο σύστημα υγείας και στο δίκτυο μελέτης των Ρωμά, Rome Europe. Εργάστηκε σαν κλινικός ψυχολόγος, με ειδίκευση στην ψυχοσωματική, στην ψυχανάλυση και στην ομαδική ανάλυση σε ψυχιατρικά νοσοκομεία στην Ελλάδα και σε πολλές άλλες δομές της ψυχικής υγείας. Και διατηρούσε ήταν βέβαια και ιδιώτης. Σαν ένδειξη τιμής επίσης, θα σας διαβάσω ένα μικρό μέρος από την εκτενέστατη περίληψή του. Μας είχε καταθέσει, ήταν το τελευταίο πράγμα που είχε καταθέσει. Και το κάνω αυτό και διαλέγω αυτό το κομμάτι για να έρθουμε σε επαφή με έναν ιδιαίτερο τρόπο γραφής, με τις υπαρξιακές αγωνίες, με τη χρήση του ποιητικού και του συμβολικού λόγου, όταν μιλά κάποιος για δομές και για πλαίσια. Διαβάζω. Σε τελευταία ανάλυση, τι είναι η ζωντανή λειτουργία ενός νοσοκομιακού χώρου? Το καταλάβαμε όλοι στις δονήσεις της σεισμικής ακολουθίας της Σαντορίνης. Κουνηθήκαμε όλοι, φοβηθήκαμε όλοι, τρομοκρατηθήκαμε και όταν δεν είμαστε επηρεασμένοι από τον πανικό, προτρέχουμε για βοήθεια στις κοινωνικές δομές. Παράλληλα, είχαμε καρφωμένη το βλέμμα μας στην τηλεόραση και ακούγαμε σεισμολόγους, γιαγιάδες αγύρτες, αλλά και τα ζώα, να εκφράζει το καθένα την άποψή του. Το κατώτερο όριο της αιτίας αυτού του συστήματος ήταν σχεδόν μέχρι το τέλος του φαινόμενου οι συγκρούσεις των σεισμογενών πλακών, μέχρι που κάποιοι επιστήμονες έφεραν στο προσκήνιο τη μαγική λέξη «μάγμα» και περιέγραφαν μάλιστα και τη δυναμική του, λέγοντας για παράδειγμα ότι κινείται προς τα πάνω και πλαγίως και ανέφεραν τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Και κυρίως επέμεναν ότι το μάγμα επηρεάζει συνεχώς τον εξωτερικό φλοιό, ανάλογα με την ανθεκτικότητά του. Αυτό, αγαπητοί μου φίλοι, είναι το ασυνείδητο, το μάγμα, και εμείς έχουμε στρέψει την προσοχή μας εκεί οι αναλυτές σήμερα. Αυτό το κομμάτι επέλεξα. Την υπόλοιπη περίληψη την έχουμε βάλει στο πρόγραμμα. Αυτά, και θα συνεχίσουμε με τον Κωνσταντίνο Γιαννεκόπουλο, ο οποίος είναι ψυχολόγος, ομαδικός αναλυτής και θεραπευτής ζεύγους και οικογένειας και επίσης είναι διδάκτορ των κοινωνικών επιστημών του Πανεπιστημίου Μπέρνμπεργκ στη Γερμανία, διδάσκων στην Ελληνική Εταιρεία Ομαδικής Αναλυτικής και Οικογενειακής Ψυχοθεραπείας, σύμβουλος ανθρώπινου δυναμικού σε θέματα εργασιακού στρες και burnout στην εργασία, εκπρόσωπος της εταιρείας μας στο Εγκατίν. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλους. Ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω θερμά τη Φόβη την Τριγάζη και την Επιτροπή Εξωστρέφειας της εταιρείας μας για την άρτια διοργάνωση. Okay. Εγώ. Συγγνώμη. Okay. Οπότε έλεγα ότι ήταν πολύ μεγάλη συστηματική και αποτελεσματική προσπάθεια όλων των ανθρώπων και ειδικά της Φόφης που εργάστηκαν αρκετούς μήνες για να έχουμε έτσι αυτή την συνάντηση σήμερα. Να ευχαριστήσω επίσης και τη Γογώτη Γεωργοπούλου και τον Ευαγγελισμό για τη φιλοξενία και τη συνεργασία. Όντως ήταν και ένας αδόκητος θάνατος του Χρήστου του Βελισσαρόπουλου που και εμένα την Κυριακή του Πάσχα, όταν ενημερώθηκα από την κόρη του, πραγματικά συγκλονίστηκα. Ακόμα νιώθω πολύ παράξενα που είμαστε σήμερα εδώ, γιατί σε αυτή την ημερίδα που σχεδιάζαμε ήταν και ο ίδιος ένας βασικός συντελεστής, οπότε είναι σαν κάτι να απουσιάζει πολύ έντονα σήμερα, τουλάχιστον για μένα. Ήθελα σήμερα, έτσι, πριν ξεκινήσουμε τις υπόλοιπες εισηγήσεις που θα μπούμε σε πιο βαθιά νερά και θα δούμε τις εφαρμογές της ομαδικής ανάλυσης στο νοσοκομιακό πλαίσιο, να δούμε λίγο το ιστορικό πλαίσιο εντός του οποίου διαμορφώθηκε η ομαδική ανάλυση. Στην επιστήμη δεν υπάρχει πάντα παρθενογένεση, ειδικά στις κοινωνικές επιστήμες.
Οπότε σήμερα στην 20 λεπτή, Φόφη νομίζω, παρουσίαση, να έχω και το χρόνο εδώ, ήθελα να θίξω 4 θέματα, έτσι όπως έχω δομήσει τουλάχιστον την παρουσίαση. Το πρώτο είναι να δούμε λίγο ένα σύντομο χρονικό της ομαδικής ανάλυσης, δηλαδή λίγο σε ποια εποχή διαμορφώθηκε όλο αυτό, ποιες ιδέες υπήρχαν, ποιες θεωρίες και ποιες μεγάλες αγωνίες. Και στη δεύτερη ενότητα θα περάσω να μιλήσω λίγο περισσότερο για το πρώτο πείραμα στο Northfield, το οποίο διενεργήθηκε από τον Bion και τον Rickman. Ακολούθως θα μιλήσω για το δεύτερο πείραμα στο Northfield, ένα νοσοκομείο, θα πούμε λεπτομέρειες στη συνέχεια, όπου εδώ οι συντελεστές, οι βασικοί ήταν ο Fuchs και ο Main. Και στο τέταρτο κεφάλαιο, στην τέταρτη ενότητα, θα μιλήσω λίγο για κάποιες διαφορές, αλλά και ομοιότητες μεταξύ των δύο προσεγγίσεων και θα πούμε και λίγο κάποιες σύγχρονες εφαρμογές της ομαδικής ανάλυσης, πριν οι εκλεκτοί συνάδελφοι σας πούνε για τις πιο θεραπευτικές εμπειρίες που υπάρχουν στο νοσοκομιακό πλαίσιο. Αν βάζαμε ένα χρονικό πλαίσιο εντός του οποίου μπορούμε να δούμε πώς διαμορφώθηκε η ομαδική ανάλυση, μπορούμε να δούμε και να εστιάσουμε λίγο την προσοχή μας στην περίοδο 1870 με 1940-41 περίπου, όπου εδώ υπάρχουν πάρα πολλές κοινωνικές αλλαγές. Έτσι. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο που υπάρχουν τα λεγόμενα διαφωτιστικά κινήματα, όπως είναι το εργατικό κίνημα, το φεμινιστικό, τα κοινωνικά κινήματα για τα δικαιώματα των ανθρώπων. Υπάρχουν πολλές μεγάλες αλλαγές. Και έχουμε απ' την άλλη τα αντιδιαφωτιστικά κινήματα που έχουμε τον εθνικό σοσιαλισμό στη Γερμανία, τα αναρχικά κινήματα, το φασισμό του Μουσολίνι. Υπάρχουν πάρα πολλές κοινωνικές αλλαγές. Παράλληλα, μια τεράστια αλλαγή η οποία καταγράφεται εκείνη την περίοδο είναι η κοσμοϊστορική μετάβαση του ατόμου από τις παραδοσιακές φυσικές βιωτικές ομάδες που το εξασφάλιζαν ασφάλεια και οντολογική βεβαιότητα στις μαζικές συλλογικές μορφές. Οι πρώτοι θεωρητικοί που ασχολήθηκαν με αυτή τη μετάβαση και τη σχέση ατόμου-κοινωνίας ήταν πρώτα ο Γκουστάβ Le Bon, ένας Γάλλος, ο οποίος όμως προσέγγισε, μπορεί να έχετε ακούσει, την ψυχολογία των μαζών, η ψυχολογία του όχλου, που μελέτησε με διάφορους τρόπους έτσι, τον ενστικτώδη χαρακτήρα του ανθρώπου να υπάγεται σε μεγάλες μάζες. Η πρώτη μεγάλη, αν θέλετε, ψυχαναλυτικού τύπου προσέγγιση είναι από τον ίδιο το Φρόιντ, ο οποίος όμως εγκλωβίστηκε σε έναν μεθοδολογικό ατομικισμό. Αλλά εδώ έχουμε 3 μεγάλα κείμενα. Έχουμε το κείμενο του 16 που είναι το Τοτέμ και Ταμπού, στο οποίο μας μιλάει πρώτα για το πώς συγκροτούνται οι κοινωνίες. Έχουμε μετά το 23 το έργο του οι μάζες και η ψυχολογία των μαζών και η ανάλυση του εγώ. Ευχαριστώ. Και το 29 έχουμε τον πολιτισμό ως πηγή δυστυχίας. Σε αυτά τα 3 παρουσιάζει 3 διαφορετικά πρότυπα ομαδοποίησης, που έχουμε μια πρώτη, αν θέλετε, ψυχαναλυτική προσπάθεια για την κατανόηση του πώς υπάγεται και προσδένεται ένα άτομο σε μια ομάδα. Στη συνέχεια έχουμε και παράλληλα ενδεχομένως τη θεωρία του πεδίου από τον Κουρτ Λέβιν, έναν Γερμανό επιστήμονα, ο οποίος επειδή ήταν εβραϊκής καταγωγής είχε φύγει και είχε πάει στην Αμερική, αλλά με έναν ενδιαφέροντα τρόπο ένας Άγγλος ψυχολόγος, ο Έρικ Τρίστ, που τον συνάντησε εκεί, έφερε την ιδέα του Λέβιν και τη θεωρία του πεδίου και τα δυναμικά του πεδίου στην κλινική του Τάβιστοκ και από εκεί ο Μπίον πήρε τις πρώτες ιδέες. Αλλά έχουμε και διάφορους Γερμανούς κοινωνιολόγους εκείνη την εποχή, τον Γκέοργκ Ζίμελ που μίλησε για τις ομόκεντρες και τις διασταυρούμενες ομάδες. Έχουμε τον Φέρντιναντ Τόνις που μίλησε για τη μετάβαση από την κοινότητα στην κοινωνία και πολλά άλλα. Όπως επίσης και τον Wilfred Trotter, έναν γιατρό και φίλο και του Μπίον, ο οποίος μίλησε για το αγελαίο ένστικτο. Έτσι έχουμε δηλαδή μία πανσπερμία, αν θέλετε, ιδεών, θεωρήσεων για τη σχέση ατόμου-κοινωνίας, αλλά δεν έχουμε ακόμα αυτό που λέμε ομαδική ανάλυση. Η πρώτη συστηματική προσπάθεια για την εφαρμογή μιας ψυχαναλυτικής κατανόησης στο νοσοκομιακό πλαίσιο γίνεται το 1942 από τον Wilfred Bion και τον John Rickman. Πολλοί και όσοι ασχολούμαστε, αλλά και αυτοί που το βλέπουν λίγο πιο ακαδημαϊκά, θεωρούν ότι το πρώτο πείραμα ήταν από τον Wilfred Bion. Ο John Rickman είναι ένας πάρα πολύ υποτιμημένος, ένας αφανής ήρωας. Επειδή ασχολούμαι τα τελευταία χρόνια και ελπίζω σε λίγους μήνες να εκδοθεί ένα καινούριο μου βιβλίο για τον Bion, που είναι μέσα και το Group Dynamics, ο John Rickman ήταν ένας σπουδαίος επιστήμονας και πολύ μεγάλος συντελεστής στην όλη προσπάθεια. Θα μιλήσω αναλυτικά σε λίγο για το τι έγινε στο Northfield και πώς γεννήθηκε αυτή η πρώτη ιδέα για την εφαρμογή της ψυχανάλυσης στις ομάδες. Λίγους
λίγες εβδομάδες αργότερα, μετά την αναπάντεχη, αδόκητη ολοκλήρωση ή τερματισμό, αν θέλετε, πρόωρο τερματισμό του πρώτου πειράματος, θα δούμε και τους λόγους, ο Fuchs και ο Main ανέλαβαν και συνέχισαν αυτό το πείραμα για 2 περίπου χρόνια. Οπότε έχουμε το δεύτερο πείραμα στο Northfield, όπου εδώ έχουμε και επίσημα την ίδρυση, τα εγγένεια, αν θέλετε, της ομαδικής ανάλυσης. Έτσι, εδώ έχουμε μία πιο συστηματική μορφή, καθώς και την ανάπτυξη της έννοιας της θεραπευτικής κοινότητας. Περνώ λοιπόν να δούμε το πρώτο πείραμα στο Northfield. Όταν λέμε πείραμα, δεν εννοούμε αυτό που φαντάζεται κάποιος ψυχολόγος, κοινωνιολόγος, με ένα πολύ οργανωμένο πλαίσιο, μεταβλητές κλπ. Έτσι, μιλάμε για μια παρέμβαση η οποία είχε, αν θέλετε, το χαρακτήρα μιας δοκιμής. Ο Bion, λοιπόν, με το Rickman, και είναι σημαντικό αυτό να το καταλάβουμε, είχαν μια σύνδεση από παλιά. Ο Bion ήταν αναλυόμενος του Rickman για περίπου 1 χρόνο. Η ανάλυση διακόπηκε λόγω του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Να τονίσω εδώ ότι ο Rickman ήταν ένας ψυχίατρος ο οποίος είχε αναλυθεί από τον ίδιο το Freud, από το Ferenczi και από τη Melanie Klein. Έτσι, ο οποίος ήταν ένας φορέας της κλασικής φροηδικής παράδοσης. Επίσης ήταν στρατιωτικός ψυχίατρος και επειδή ήταν κουακέρος, είναι μια χριστιανική αίρεση που είναι πιο ειρηνιστική, στη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου είχε δηλώσει αντιρρησία συνείδησης, σε αντίθεση με τον Bion, ο οποίος ήταν στην πρώτη γραμμή πολέμου και ήταν λοχαγός, και αποφάσισε να υπηρετήσει, να δώσει ιατρικές υπηρεσίες στη Νότια Ρωσία, στην περιφέρεια της Σαμάρα, όπου εκεί είδε κάποιες πρώτες ομάδες ανθρώπων, ορεσίβιων φτωχών, κάποιες κοινότητες, οι οποίες δεν είχαν ηγεσία. Οπότε από εκεί του ήρθε η ιδέα του leaderless group, έτσι, δηλαδή των αρχηγικά, αν θέλουμε, ακέφαλων ή ακυβέρνητων ομάδων. Η πρώτη συνάντηση που γίνεται του Bion με τον Rickman για τις ομάδες είναι στο στρατιωτικό νοσοκομείο του Wharncliffe, όπου εδώ έχουμε κάποιες πρώτες ιδέες, κάποιες πρώτες σκέψεις για το πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε την ψυχαναλυτική σκέψη στις ομάδες ασθενών, στα νοσοκομεία. Ο Bion κατέγραφε πάρα πολλές τέτοιες πρακτικές σε ένα σημειωματάριο, το οποίο λέγεται Wharncliffe Memorandum. Δυστυχώς αυτό δεν διασώζεται. Σήμερα έχουμε μόνο κάποιες διατυπώσεις που έχουν μείνει από συνεργάτες. Το 1942 ο Bion υπηρετεί ως αξιωματικός στη Στρατιωτική Επιτροπή Επιλογής Αξιολόγησης Προσωπικού στο Εδιμβούργο και μετά στο Λονδίνο, και εδώ εφαρμόζει το Leaderless Group Project. Σε μια επιλογή και αξιολόγηση αξιωματικών επιλέγει να μην βάζει μια επιτροπή αξιωματικών με ιεραρχία, αλλά να αφήνει τους ανθρώπους μόνους τους, να τους βάζει μια άσκηση, μια δοκιμασία και κάποιοι να παρατηρούν πώς αυτοί οι άνθρωποι συνεργάζονται και πώς αναδεικνύεται ο φυσικός ηγέτης μέσα από αυτή τη δοκιμασία. Το πρώτο πείραμα του Northfield το εκπονούν από κοινού, από το Σεπτέμβριο του 1942 μέχρι το Δεκέμβριο του 1942, θα το δούμε λίγο στη συνέχεια, και τα αποτελέσματα αυτού του πειράματος δημοσιεύονται σε ένα κείμενο που λέγεται Intra-Group Tensions in Therapy, που είναι ένα πολύ, έτσι αν θέλετε, κατατοπιστικό και συνοπτικό κείμενο με το πώς δούλεψαν και ποια είναι τα ευρήματα, τα αποτελέσματα. Αυτό το κείμενο μετά εντάχθηκε το 1952 στο έργο, το μνημειώδες έργο του Bion, που είναι το Group Dynamics, το άρθρο, το οποίο μετά δημιούργησε ένα μεγάλο σώμα ενός βιβλίου που είναι το Experiences in Groups και Other Papers. Τώρα, ποιο είναι το πείραμα και πώς ξεκίνησε. Ο Bion ουσιαστικά αναλαμβάνει σε αυτό το νοσοκομείο την ευθύνη να διοικήσει την πτέρυγα άσκησης και αποκατάστασης των στρατιωτών, οι οποίοι εκείνη την περίοδο ήταν, έτσι είμαστε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, είναι κυρίως Βρετανοί στρατιώτες και κάποιοι Γερμανοί λιποτάκτες. Αυτοί οι άνθρωποι αντιμετώπιζαν κυρίως αυτό που σήμερα ξέρουμε, διαταραχή μετατραυματικού στρες. Αυτό που λεγόταν τότε νεύρωση πολέμου. Αυτό που παρουσίαζαν εμφανώς ήταν ότι ήταν, θα το λέγαμε σε στερεωτική ορολογία, ακομβίωτοι, ασκεπείς, απίθαρχοι. Παρουσίαζαν μια συμπεριφορά που δεν ήταν κοντά στην κλασική ιατρική εικόνα του ασθενούς, αλλά ήταν στρατιώτες με χαμηλό ηθικό και μια συμπεριφορά που υποδείχνει περισσότερο την επιθυμία να επιστρέψουν σπίτι τους παρά να πάνε να συνεχίσουν τον πόλεμο. Ο Bion λοιπόν αντιλαμβάνεται ότι αυτό δεν οφείλεται σε ατομικά χαρακτηριστικά, αλλά έχει να κάνει με μια νεύρωση που έχει δημιουργηθεί στον ίδιο το θεσμό, στο ίδιο το νοσοκομείο. Και ότι υπάρχει μια συνείδητη πεποίθηση στην κουλτούρα, αν θέλετε, του οργανισμού, του νοσοκομείου, όπου το προσωπικό ερμηνεύεται ως πειθαρχημένο και υγιές, ενώ οι ασθενείς είναι άρρωστοι και απίθαρχοι.
Οπότε αυτό κάπως σαν μέσω μιας προβλητικής ταύτισης, τα λέγαμε, συνεχίζει να εφαρμόζεται και να δημιουργεί αυτή την παράδοξη κατάσταση. Αντιμετωπίζει λοιπόν την νεύρωση αυτή ως ένα κοινοτικό και ομαδικό φαινόμενο και αποφασίζει και λέει ότι ο κοινός εχθρός μας είναι τελικά η νεύρωση. Οπότε πρέπει να κάνουμε κάτι να το αντιμετωπίσουμε μέσα από κάποιες παρεμβάσεις. Και σε αυτό το εγχείρημα, τι κάνει, δημιουργεί διάφορες ομάδες εργασίας και συζήτησης σε ημερήσια βάση, υποχρεώνει τους στρατιώτες για 1 ώρα τη μέρα να κάνουν γυμναστική, εκτός αν έχουν κάποιο χαρτί από γιατρό που τους απαλλάσσει, και η υποχρέωση επίσης ήταν όλοι τους να συμμετέχουν τουλάχιστον σε 1 ομάδα δραστηριοτήτων. Δραστηριότητες που ήταν διάφορες, από συζήτηση μέχρι κάτι εφαρμοσμένο, έτσι. Επίσης, κάθε μέρα 12 και 10 και για περίπου 50 λεπτά θα υπήρχε 1 συνάντηση όλων μαζί για να συζητήσουν διάφορα πράγματα. Έτσι, αυτό ήταν το σχήμα. Μετά από λίγο τι συμβαίνει, παρατηρεί ο Μπίον και έρχονται διάφοροι και του υποβάλλουν παράπονα ότι οι περισσότεροι λουφάρουν κατά τη στρατιωτική ορολογία. Έτσι, ότι μόνο 20% των στρατιωτών συμμετέχει σε αυτό, ενώ το 80% απέχει. Το 20-80, να θυμίσω, και αυτό μου έχει κάνει εντύπωση διαβάζοντας τον Μπίον και το γράφω και στο βιβλίο μου, θυμίζει πολύ την αρχή του Παρέτο, το 20-80. Έτσι, ότι συνήθως το 80% των αποτελεσμάτων έρχεται από το 20% της προσπάθειας. 80% των πωλήσεων προέρχεται από 20% των ανθρώπων. Είναι ένας νόμος εμπειρικός που ισχύει και δεν ξέρω αν ο Μπίον ήξερε τον Παρέτο ή τυχαία επαλήθευσε με εμπειρικό τρόπο αυτόν τον κανόνα. Αυτό που καταφέρνει ο Μπίον όμως είναι να δημιουργήσει ένα πολύ αυστηρό στρατιωτικό υπερεγώ σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι σιγά σιγά αρχίζουν όντως να νιώθουν καλύτερα, το ηθικό τους να έχει ανυψωθεί και να αναλαμβάνουν περισσότερες ευθύνες, να συζητούν πιο ελεύθερα, να υπάρχουν κάποιες διαδικασίες αυτοοργάνωσης και καλύτερης πειθαρχίας. Αυτό όμως άρχισε να δημιουργεί μια πολύ μεγάλη δυσαρέσκεια στην ανώτατη διοίκηση του νοσοκομείου. Αντιλαμβάνεστε, σε ένα στρατιωτικό περιβάλλον το να υπάρχει μια τόσο φιλελεύθερη προσέγγιση, καταργώντας ιεραρχικές δομές, δημιουργούσε κάπως μια παράξενη ατμόσφαιρα. Παράλληλα, επειδή ο Μπίον έδωσε πολύ μεγάλη έμφαση στην ανύψωση του ηθικού και την ηθική, αν θέλετε, γενικότερα, και όχι την ίαση, ήταν αντίθετη αυτή η πρόθεση με την κουλτούρα του νοσοκομείου, που είναι η ίαση. Ο Χίνσελγκουντ, λοιπόν, εδώ μιλάει ότι ο Μπίον μέσα από αυτή την παρέμβαση δημιούργησε μια σύγκρουση πολιτισμών, δηλαδή μια σύγκρουση ανάμεσα στην ιατρική και την στρατιωτική κουλτούρα. Ο Μάιν, τον οποίο θα δούμε αργότερα, και είναι ένα απόσπασμα από ένα άρθρο του, λέει ότι ο Μπίον υπήρξε θεραπευτικός για την ίδια του την πτέρυγα, ήταν όμως αντιθεραπευτικός για το στρατιωτικό προσωπικό και για το νοσοκομείο ως ολότητα. Επιτυχημένος σε ένα σύστημα κατώτερης τάξης, κατώτερης εννοεί low order system, αλλά βαθιά ανατρεπτικός για το νοσοκομείο ως σύστημα ανώτερης τάξης. Ποια είναι όμως τα βασικά ευρήματα, ποια είναι τα αποτελέσματα τα πρώτα από αυτή την προσπάθεια, η οποία διήρκησε μόλις 6 εβδομάδες. Είναι από Σεπτέμβριο μέχρι Δεκέμβριο περίπου του 1942. Πρώτον, ότι η ατομική ψυχολογία ταυτίζεται με την ομαδική, ότι τον άνθρωπο μπορούμε να τον κατανοούμε καλύτερα και να αντιλαμβανόμαστε πιο καλά τις λειτουργίες όταν αυτό το μελετούμε μέσα σε ομάδες. Το δεύτερο, που είναι θεμελιώδες, και αυτό φαίνεται αργότερα στην πιονική θεωρία, είναι ότι σε κάθε ομάδα υπάρχουν κάποια συναισθήματα, τα οποία πολλές φορές είναι στο χαμηλότερο επίπεδο, τα οποία έχουν μια πολύ μεγάλη επιρροή στην ορθολογική λειτουργία της ομάδας. Αυτό είναι μετά που ο Μπίον θα ονομάσει βασικές υποθέσεις και θα μιλήσει για 3 εκδοχές, όπου το ασυνείδητο εδώ έρχεται πολλές φορές να ανατρέψει, να μπλοκάρει, να εμποδίσει την υλοποίηση των ορθολογικών στόχων σε μια ομάδα. Το τέταρτο έβριμα είναι ότι όταν μιλάμε για έναν οργανισμό, για ένα νοσοκομείο και εντοπίζουμε προβλήματα, τα προβλήματα αυτά πολλές φορές ανάγονται σε προσωπικές ή διαπροσωπικές σχέσεις. Και το τέταρτο είναι ότι η ομάδα εξελίσσεται, αναπτύσσεται καλύτερα όσο παραμένει σε επαφή με την πραγματικότητα. Όσο δηλαδή αυτό που θα λέγαμε βιονικά το work group, η ομάδα εργασίας, μπορεί να αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει στο ασυνείδητο επίπεδο, να το αναδεικνύει και να το επεξεργάζεται στο εδώ και τώρα. Αν και ήταν, όπως είπα, βραχύβια η προσπάθεια αυτή και ο Μπίον έφυγε όχι με τις καλύτερες συνθήκες από το νοσοκομείο αυτό, αποτέλεσε ένα πολύ σημαντικό σταθμό στην ιστορία
της ομαδικής ψυχοθεραπείας και αργότερα αυτό δημιούργησε την παράδοση του group relations ή της μεθόδου της κλινικής Tavistock. Να πω εδώ ότι ο Bion μετά ασχολήθηκε με τις ομάδες μέχρι περίπου το 1961. Μετά όμως, επειδή είχε ξεκινήσει η ατομική ανάλυση με τη Melanie Klein, το αντικείμενό του ήταν η ατομική ψυχανάλυση και μόνο στο έργο του, το Magnus Opus, το «Προσοχή και ερμηνεία» του 1970, θα δούμε πάλι κάποιες τέτοιες αναφορές, νήξεις για τις ομάδες. Τώρα, το δεύτερο πείραμα στο Northfield γίνεται, όπως είπα, λίγες εβδομάδες αργότερα. Και το έχει ενδιαφέρον, είναι από τον Fuchs και τον Mine. Και εδώ τι γίνεται. Ο Fuchs, θα περιμέναμε να έχουμε μια τελετή παράδοση παραλαβής, που θα λέγαμε σήμερα. Δεν γίνεται αυτό και μάλιστα μεταξύ Bion και Fuchs υπάρχει μια αμοιβαία διαφορία. Δεν συναντήθηκαν καθόλου, δεν ενημέρωσε καθόλου ο Bion, ας πούμε, τον Fuchs. Αυτό το έκανε ο John Rickman, για να του πει τι κάνανε πριν, πώς ήταν όλο αυτό και τι αποτελέσματα είδαν. Φαίνεται όμως ότι ο Fuchs σε κάποια κείμενά του και σε κάποια βιβλιογραφία αναφέρει τον Bion, άρα έχει διαβάσει κάποια κείμενα του Bion. Αυτό που αλλάζει ο Fuchs και είναι διαφορετικό στο δεύτερο πείραμα στο Northfield είναι ότι αντιλαμβάνεται πια το νοσοκομείο ως όλον και όχι μόνο μία πτέρυγα. Εντάσσει δηλαδή όλο το θεσμό μέσα στην εφαρμογή και παράλληλα κάτι πολύ θετικό είναι ότι εμπλέκει εξ αρχής την ανώτατη διοίκηση στο σχεδιασμό αυτής της παρέμβασης, ώστε να υπάρχει μια σύμφωνη γνώμη και να μπορούν εύκολα να δουλέψουν από κοινού. Ο Fuchs, παρουσιάζοντας τα αποτελέσματα στο έργο του Introduction to Group Analytic Psychotherapy του 1948, χωρίζει αυτό το πείραμα σε 4 φάσεις, τις οποίες λέει Α, Α1, Β και Β1. Τι γίνεται σε κάθε μία από αυτές? Στην πρώτη φάση, που είναι από το 1943 μέχρι το 1944, εδώ ο ίδιος κάνει ομαδικές συνεδρίες με 7-8 άτομα, όπου δουλεύει ψυχαναλυτικά. Αυτό το είχε κάνει και παλαιότερα στον ιδιωτικό του χώρο, στο Exeter, και έτσι ξεκίνησε, εμπνεόμενος από τον ελεύθερο συνειρμό και θεωρούσε ότι και σε μία ομάδα μπορεί να υπάρχει ένας ελεύθερος συνειρμικός διάλογος. Επίσης, εδώ η θεραπεία μετατοπίστηκε από το ατομοκεντρικό στο ομαδοκεντρικό μοντέλο. Στη φάση Α1, που είναι από τα μέσα του 1944 μέχρι το τέλος περίπου, έχουμε την επέκταση και ενοποίηση, δηλαδή εδώ έχουμε τον Harold Bridger, ο οποίος ανέλαβε την ευθύνη για να συνεχίσει τις διασυνδέσεις των διάφορων τμήματων μεταξύ τους και να μπορέσουν να κάνουν αυτή την παρέμβαση με έναν ολιστικό χαρακτήρα και δημιουργήθηκαν κάποιες κοινές δραστηριότητες όπως εργαστήρια τέχνης, ξυλουργικής, κεραμικής και προώθησαν την αλληλεπίδραση μεταξύ ασθενών και προσωπικού μέσα από κάποιες ομάδες συζήτησης κλπ. Στη φάση Β, που είναι από τα τέλη του 1944 μέχρι τις αρχές του 1945, εδώ έχουμε από τον Mine την έννοια και την τεχνική της θεραπευτικής κοινότητας, όπου εδώ σιγά σιγά η νοσοκομιακή λειτουργία εξελίσσεται σε μια αυτοδιοικούμενη κοινότητα, όπου οι ασθενείς συμμετέχουν ενεργά στην οργάνωση της καθημερινής ζωής. Υπήρχαν συγκροτήσεις επιτροπών για διάφορα θέματα, οπότε έχουμε έναν, αν θέλετε, ανοιχτό διάλογο. Η τέταρτη και τελευταία φάση είναι ουσιαστικά, αν θέλετε, η επεξεργασία όλων αυτών των ευρημάτων, η θεωρητικοποίησή τους και από εκεί ο Fuchs ξεκίνησε να γράφει και τα βασικά κείμενα για την ομαδική ανάλυση. Και ποιες είναι οι θεμελιώδεις αρχές της ομαδικής ανάλυσης, όπως τις κατέγραψε ο Fuchs? Είναι πρώτον ότι η υπόσταση του ατόμου είναι κοινωνική και όχι ατομική. Αυτό είναι ένα κοινό στοιχείο και με τον Bion. Στον Bion θα δούμε και τις αναφορές από τον Αριστοτέλη, ότι ο άνθρωπος είναι φύση πολιτικό ζώο. Εδώ επίσης υπάρχει η ιδέα του Νόρμπερτ Ελίας, ο οποίος ήταν ένας σπουδαίος κοινωνιολόγος, φίλος του Fuchs, έτσι, εκείνη την περίοδο. Η δεύτερη βασική αρχή είναι ότι η ακρόαση, η κατανόηση και η ερμηνεία της ομάδας γίνεται στο εδώ και τώρα και όχι στο εκεί και τότε, ούτε υπάρχει πάντα η συνθήκη του να φέρνω, ας πούμε, άλλες εμπειρίες που δεν σχετίζονται με το εδώ και τώρα της ομάδας και της εμπειρίας και της συναισθηματικής κατάστασης. Το τρίτο είναι ότι το άτομο σε μια ομάδα αποτελεί ένα σημαντικό κόμβο
σαν να είναι ένα σημείο στο δίκτυο των νευρώνων. Επίσης, αυτή η ιδέα προέρχεται από τη θεωρία του Νόρμπερτ Ελίας. Και επίσης, αυτό που νομίζω εδώ έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι ακριβώς επειδή το κάθε άτομο στην κοινωνία, στην ομάδα, την οικογενειακή, την επαγγελματική κλπ. Είναι μέλος και σημείο κομβικό ενός δικτύου ανθρώπων, αν αναπτυχθεί μια παθολογία, αυτή μπορεί να λυθεί μόνο πάλι σε μια ομάδα. Τα νευρωτικά συμπτώματα απηχούν απομόνωση και παγιδευμένη επικοινωνία και επίσης η μεταβίβαση της ομάδας προς το θεραπευτή, αλλά και η αντιμεταβίβαση του θεραπευτή προς την ομάδα είναι τα βασικά εργαλεία με τα οποία κάποιος μπορεί να καταλάβει τα ασυνείδητα φαινόμενα. Και μια τελευταία αρχή είναι ότι η ομάδα ως ψυχική μήτρα και πλαίσιο αναφοράς όλων των αλληλεπιδράσεων είναι αυτό που καθορίζει την υπόστασή της. Είναι η έννοια του Matrix, που είναι ένα δομικό στοιχείο στη θεωρία του Fuchs. Τώρα, καταλαβαίνετε ότι αυτό όλο το σύστημα σκέψης που διαμορφώθηκε για την ομαδική ανάλυση βασίζεται στην αρχή της ολότητας, δηλαδή στην έννοια ότι η ομάδα και ένα σύστημα δεν αποτελεί ένα απλό άθροισμα των επιμέρους στοιχείων, αλλά είναι κάτι πολύ πιο ισχυρό. Και επίσης, η ομάδα δεν συμπεριφέρεται σαν ένα άθροισμα ατομικών στοιχείων. Γι' αυτό και η ομαδική ανάλυση δεν είναι ουσιαστικά μία θεραπεία ατόμων σε ένα ομαδικό πλαίσιο, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν ανάγεται στις επιμέρους καταστάσεις. Έχουμε φαινόμενα, δηλαδή αυτά που λέμε και στη σύγχρονη θεωρία, τα οποία είναι αναδυόμενα και μη οφειλόμενα σε στα επιμέρους στοιχεία. Επίσης, βασικό είναι ότι η μεταβολή ενός στοιχείου σηματοδοτεί μεταβολή και στα υπόλοιπα στοιχεία και ότι η αυτονομία και η ανεξαρτησία στη δράση των μερών της ομάδας, του θεσμού, του οργανισμού, του νοσοκομείου περιορίζεται σημαντικά στο μέτρο που τίποτα δεν μπορεί να συμβεί χωρίς να επηρεάζει άλλα μέρη του συστήματος. Ποιες είναι οι βασικές ομοιότητες? Είναι αυτές εδώ, δηλαδή και στο Fuchs και στο Bion, στα δύο πειράματα, και αυτό είναι νομίζω το επαναστατικό επιστημονικά, είναι ότι έχουμε την εφαρμογή της ολιστικής προσέγγισης και μιας προσέγγισης που δείχνει ότι η ομάδα, θα το ξαναπώ, είναι πολύ πιο ισχυρή από το άθροισμα των επιμέρους ατόμων. Οι διαφορές οι μεγάλες όμως μεταξύ των δύο προσεγγίσεων, και αυτή η σχάση είναι που, και το συζητούσαμε και σήμερα λίγο πριν, διαμόρφωσε και στην ιστορία της ομαδικής ανάλυσης και σήμερα μια παράδοση διαφορετικών προσεγγίσεων, είναι ότι πρώτα στον Bion και στο πρώτο πείραμα η ομάδα γίνεται αντιληπτή ως ένα φαινόμενο στο πεδίο των κοινωνικών δυνάμεων, ενώ για τον Fuchs είναι ότι η ομάδα αποτελεί ένα πλέγμα και το άτομο μέσα είναι ένα βασικό στοιχείο. Στο πρώτο πείραμα επίσης νομίζω τόνισα ότι η παρέμβαση του Bion δεν ήταν τόσο θεραπευτική όσο στο να ενισχύσει το ηθικό των στρατιωτών, οπότε ήταν περισσότερο υπαρξιακή ή αναστοχαστική, μπορούμε να την πούμε, ενώ ο Fuchs ξεκινάει κατευθείαν να κάνει τις ομάδες με θεραπευτικό χαρακτήρα. Η προσέγγιση εδώ του Bion ήταν να κατανοήσει το συνολικό πλαίσιο και το υπόβαθρο των σχέσεων στην ομάδα, εξού μετά και η θεωρία του για τις βασικές υποθέσεις, ενώ στο Bion έχουμε το free-floating discussion, δηλαδή μια προσέγγιση που βασίζεται στον ελεύθερο συνειρμό σε ομαδικό πλαίσιο. Στερεοτυπικό έναντι φροντιστικού υποβάθρου ως προς την προσέγγιση. Ο προσανατολισμός, όπως είπα, ήταν στο Bion πιο κοινωνικός, ενίσχυση του ηθικού, ενώ στο Bion πιο ατομικός. Και οι κεντρικές έννοιες που διαμορφώνονται είναι στο Bion έχουμε τα δυναμικά της ομάδας και την έννοια της ομαδικής ψυχοθεραπείας. Αυτό θα το δούμε και το 1961 στο κείμενό του, στο βιβλίο του Experiences in Groups, ενώ ο πατέρας, ο ιδρυτής της ομαδικής ανάλυσης και η έννοια της ομαδικής ανάλυσης προέρχεται από τον Fuchs, ο οποίος στην αρχή μίλησε για την ομαδική αναλυτική ψυχοθεραπεία, η ομαδική ανάλυση, αλλά έχουμε εδώ και την κεντρική έννοια της θεραπευτικής κοινότητας. Πριν κλείσω, έχω περάσει κατά 4 λεπτά το χρόνο, να πω κάτι το οποίο έτσι μου έχει κάνει εντύπωση και θέλω να το θίξω. Για ποιο λόγο, δεν υπάρχει μια σαφής απάντηση ακόμα. Ο Χίσελγουτ, βέβαια, σας είπα, ανέφερε για τον Bion ότι υπάρχει μια σύγκρουση πολιτισμών, ιατρικής και
στρατιωτικής κουλτούρας. Για ποιο λόγο άραγε ο Μπίον να είχε τόσο μεγάλη, αν θέλετε, επιμονή στο να φροντίσει αυτούς τους στρατιώτες ώστε να αναταθεί, ας πούμε, το ηθικό τους και να επιστρέψουν. Εγώ νομίζω ότι οφείλεται και υπάρχουν κάποιες νήξεις και από τον Hazelwood στις ίδιες τραυματικές εμπειρίες που είχε ζήσει ο Μπίον στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Να πω ότι το 1917 ο Μπίον ήταν στη μάχη του Καμπρέ. Ήταν λοχαγός σε άρμα. Στη μάχη αυτή, μάλιστα, έχασε όλο του το πλήρωμα και οι περισσότεροι στρατιώτες συντρόφοι του είτε σκοτώθηκαν είτε τραυματίστηκαν. Και ο ίδιος κατάφερε κακήν κακώς να φτάσει στις βρετανικές γραμμές σώος. Ένα χρόνο αργότερα, και αυτό το έχω διαβάσει και στην αυτοβιογραφία του, έγινε η μάχη της Αμιένης, μια από τις πιο αιματηρές μάχες στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εκεί ο Μπίον, που ζει κάποιες τρομακτικά τραυματικές σκηνές, χάνει πάλι το πλήρωμά του με πολύ άσχημο τρόπο, βομβαρδίζονται από μια πυροβολαρχία και πραγματικά είναι μια κατάσταση όπου ο θάνατος είναι παρόν. Πάλι γλιτώνει. Αργότερα ο και ίδιος λέει ότι πολλές φορές βλέπει εφιάλτες με τους ανθρώπους αυτούς να τους ζητούν βοήθεια, να τους σώσει από το θάνατο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε και ο ίδιος ένα άγχος μετατραυματικό από αυτές τις εμπειρίες. Οπότε ίσως και αυτή η προσπάθεια να φροντίσει αυτούς τους στρατιώτες ώστε να αναταθεί το ηθικό τους και να επιστρέψουν πίσω στις μονάδες, να έχει να κάνει με μια προσπάθεια επανόρθωσης, επούλωσης του δικού του τραύματος που βίωσε, σαν αυτή τη φορά οι στρατιώτες να φύγουν ατσαλάκωτοι, σώοι αυλαβείς και να επιστρέψουν στις μονάδες τους. Ίσως αυτό κάπως το θίγει και ο Hazelwood σε ένα κείμενο, αλλά θεωρώ ότι ίσως αυτή είναι και μία, αν θέλετε, ερμηνεία για αυτό. Και κλείνοντας να πω ότι αυτή η παράδοση της σωματικής ανάλυσης σήμερα έχει πάρα πολλές εφαρμογές και στο θεραπευτικό κομμάτι. Η ομαδική ανάλυση γίνεται και σε ιδιωτικά ιατρεία, γραφεία και σε νοσοκομιακά πλαίσια και σε άλλα πεδία. Αλλά να πω ότι η ομαδική ανάλυση έχει επηρεάσει και άλλες επιστήμες, όπως και το σύγχρονο management. Υπάρχουν και θεωρίες και επιστήμονες που ασχολούνται με την ανάλυση και τη συμβουλευτική επιχειρήσεων με βάση τα ψυχαναλυτικά πρότυπα και στην παιδαγωγική και σε πολλές άλλες επιστήμες. Θεωρώ ότι αυτό είναι η πρώτη αρχή, θεμελίωση από τον Μπίον και τον Φούξ, δύο πρωτοπόρους. Και σας αφήνω στα έμπειρα χέρια των συναδέλφων μου να σας πούνε τις υπόλοιπες εφαρμογές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιαννακόπουλε, Κωνσταντίνε, για όλη αυτή την παρουσίαση, που είναι πώς κτίζονται τα πράγματα. Πώς το ένα δημιουργεί μια συνθήκη για κάτι άλλο. Πώς ο Μπίον προϋπήρξε και όλο το σκεπτικό του από το Φούξ και πώς αυτός έκτισε πάνω εκεί. Το σημαντικό στις όλες τις διαδικασίες είναι εκεί που ξεκινάμε και εκεί που φτάνουμε να έχει νόημα για κάποιους άλλους ανθρώπους, ούτως ώστε να κουμπίσουν σε αυτό το σημείο και να κάνουν μια καινούρια αρχή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη διεργασία και την ομιλία. Έλενα. Τώρα, η επόμενη παρουσίαση θα γίνει από την Έλενα Τσιόλκα, που είναι ψυχίατρος. Έχει κάνει μεταπτυχιακές σπουδές στην κοινωνική ψυχιατρική, στην παιδοψυχιατρική, στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και είναι διδάκτορα από το Πανεπιστήμιο του ΕΚΠΑ και βέβαια ομαδική αναλύτρια και θεραπεύτρια ζεύγους και οικογένειας και έχει δουλέψει πολύ με δομές, έτσι, με την κοινωνική ψυχιατρική, με παροχή ψυχιατρικών υπηρεσιών σε κινητές μονάδες και σε άλλους φορείς της πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Και το τίτλος της εργασίας της είναι «Το νοσοκομείο ως πλαίσιο και ως μητέρα φιγούρα στην κοινότητα». Ευχαριστώ πολύ την κυρία Τριγάζη. Ευχαριστώ πολύ την Επιτροπή Εξωστρέφειας της Ελληνικής Εταιρείας Σωματικής και Οικογενειακής Αναλυτικής Ψυχοθεραπείας. Ήταν πολύ ωραία η προηγούμενη εισήγηση του κυρίου Γιαννακόπουλου και νομίζω ότι θα μεταβούμε πολύ ομαλά
από τον καιρό πολέμου στον καιρό ειρήνης ή και πολέμου παράλληλα, γιατί και ο πόλεμος με την αρρώστια ή με το τραύμα ή με είτε τη σωματική αρρώστια είτε την ψυχική είναι ένας διαρκής πόλεμος, ανεξάρτητα από το αν υπάρχει ειρήνη ή πόλεμος παράλληλα. Εγώ θα ξεκινήσω, θα πάρω τα πράγματα απλά λίγο και ιστορικά και θα προσπαθήσω να αναδείξω αφενός την χρησιμότητα της ομαδικότητας και κατά συνέπεια και της ομαδικής ψυχοθεραπείας όπου αυτή μπορεί να εφαρμοστεί στο πλαίσιο ενός νοσοκομείου είτε όσον αφορά τους εργαζόμενους είτε όσον αφορά τους ασθενείς. Και θα ξεκινήσω και από το τι αντιπροσωπεύει το νοσοκομείο για την κοινότητα. Ανατρέχοντας λίγο και ξεκινώντας, μισό λεπτάκι, ωραία, από την ετυμολογία της λέξης νοσοκομείο. Στα ελληνικά η λέξη νοσοκομείο προέρχεται από τη λέξη νόσος και το ρήμα κομαίο κομμό, που στην ιωνική διάλεκτο σήμαινε περιποιούμε. Σήμερα πρόκειται είτε για δημόσιο είτε για ιδιωτικό ίδρυμα που ασχολείται με την περίθαλψη και τη θεραπεία των ασθενών και τραυματιών. Στη διάρκεια του Μεσαίωνα το νοσοκομείο λειτουργούσε ως πτωχοκομείο. Συνήθως τη λέξη κομείο την έχουμε συνδέσει και με καταστάσεις έτσι που χρήζουν έτσι μιας βοήθειας και υποστήριξης, πτωχοκομείο κτλ. Ξενώνας για προσκυνητές ή και ιατρική σχολή. Συγγνώμη, γιατί βγήκαμε στο τέλος. Κάτι έκανα εγώ. Ωραία. Ξενώνας λοιπόν υπήρξε για προσκυνητές ή και ιατρική σχολή, από την αρχαιότητα ακόμη. Το αγγλικό όνομα hospital προέρχεται από τη λατινική λέξη host, φιλοξενώ, λέξη που αποτελεί και τη ρίζα των αγγλικών λέξεων hotel, ξενοδοχείο, hostel, ξενώνας και hospitality, φιλοξενία. Στους αρχαίους πολιτισμούς η θρησκεία και η ιατρική συνδέονταν. Αυτό το διαδράμω έτσι εντάχει, μπορεί κανείς να βρει πάρα πολλές πληροφορίες γι' αυτά. Τα αρχαιότερα γνωστά ιδρύματα που παρήχαν περίθαλψη ήταν οι Αιγυπτιακοί ναοί. Ελληνικοί ναοί επίσης ήταν αφιερωμένοι στο θεραπευτή Θεό Ασκληπιό. Είχαμε και τον Ιπποκράτη, πολύ σημαντικό γιατρό της αρχαιότητας. Δέχονταν ασθενείς, οι οποίοι αποζητούσαν την καθοδήγηση από το Θεό μέσω ονείρων στα Ασκληπία. Οι Ρωμαίοι υιοθέτησαν τη λατρεία του Ασκληπιού και το 291 π.Χ. κατασκεύασαν ένα ναό αφιερωμένο στο Θεό υπό το ρωμαϊκό του όνομα Εσκουλάπιους μάλλον, σε ένα νησί του ποταμού Τίβερη στη Ρώμη, όπου ακολουθούνταν ανάλογες τελετουργίες. Δηλαδή συνδεόταν το θρησκευτικό με το κομμάτι της θεραπείας. Πάντοτε υπήρχε μια επίκληση στο Θεό και μια παρέμβαση μιας ανώτερης δύναμης για να υπάρξει θεραπεία. Αυτό είναι έτσι μια παρεμβολή τώρα, να πούμε ότι αν αναφερθούμε, που θα αναφερθούμε και στις ψυχιατρικές θεραπείες, εγώ θα αναφερθώ γενικότερα στην έννοια της θεραπείας, αλλά οι επόμενοι ομιλητές του επόμενου τμήματος, ας πούμε, της ημερίδας, θα αναφερθούν και κυρίως στις ψυχιατρικές θεραπείες. Τελευταία, όπως όλοι γνωρίζουμε, οι ψυχιατρικές υπηρεσίες στη χώρα έχουν υπαχθεί διοικητικά στη ΣΥΠΕ, που δεν συνέβαινε πριν. Δηλαδή, μέχρι πρότινος τα ψυχιατρικά τμήματα, κλινικές των νοσοκομείων υπάγονταν στο νοσοκομείο. Τώρα υπάγονται στην κεντρική διοίκηση, στην περιφέρεια, και αυτό είναι ένα ενδιαφέρον στοιχείο που δεν ξέρω έτσι ακριβώς, δεν μπορούμε να αξιολογήσουμε ακριβώς τι ρόλο παίζει. Το βλέπουμε στην πράξη κάποιες φορές και στη λειτουργία. Απλώς το αναφέρω γνωστικά, καλό είναι να το έχουμε υπόψη μας. Αυτό είναι εδώ το slide είναι από το όταν είχε τεθεί καταρχήν σε δημόσια διαβούλευση το νομοσχέδιο, που στη συνέχεια έγινε και ΦΕΚ και σήμερα πια ισχύει αυτή η διάρθρωση, αν θεωρήσουμε ότι και κατά κάποιο τρόπο η διοίκηση
αποτελεί τον πατέρα στη μητρική φιγούρα που θα αναπτύξουμε παρακάτω. Αν θα μπορούσαμε να το πούμε κάπως έτσι. Να μιλήσουμε λίγο για την περίθαλψη. Έτσι, η περίθαλψη, όπως γνωρίζουμε, χωρίζεται σε πρωτοβάθμια, που είναι κυρίως η εξονοσοκομιακή περίθαλψη, που περιλαμβάνει τις ιατρικές επισκέψεις σε ιατρία, τις διαγνωστικές εξετάσεις, τα check-up μια φορά το χρόνο για τους περισσότερους ανθρώπους, εκτός αν συντρέχουν άλλοι λόγοι, τις φυσιοθεραπείες, τα φάρμακα και γενικά κάθε ιατρική πράξη η οποία δεν απαιτεί την εισαγωγή του ασφαλιζόμενου ή του παρακολουθούμενου, εν πάση περιπτώσει, σε νοσηλευτικό ίδρυμα ως εσωτερικού ασθενή για πάνω από 24ωρη παραμονή. Μπορεί να μπει για να κάνει μια μελέτη ύπνου, να βάλει ένα holter, αλλά καθαρά είτε για προληπτικούς είτε για λόγους follow-up, παρακολούθησης. Η δευτεροβάθμια τώρα περίθαλψη, όπου μπαίνουμε πια στην νοσοκομιακή περίθαλψη, περιλαμβάνει την εισαγωγή σε νοσηλευτικό ίδρυμα ενός ανθρώπου ως εσωτερικού ασθενή, που είναι πάνω από 24ωρη παραμονή και συμπεριλαμβάνει όλες τις δαπάνες οι οποίες είναι ιατρικώς απαραίτητες για την πλήρη αποκατάσταση της υγείας του και οι οποίες μπορούν να αφορούν τα έξοδα δωματίου και τροφής, χρηματοοικονομικά μιλάμε τώρα, τις αμοιβές θεράποντος ιατρού, χειρουργού, αναισθησιολόγου, διαγνωστικές και άλλες εξετάσεις, θεραπείες, φάρμακα, αναλώσιμα κτλ. Υπάρχει και η τριτοβάθμια περίθαλψη. Στο πλαίσιο της τριτοβάθμιας, η ιατρική φροντίδα που παρέχεται βασίζεται σε εξειδικευμένες γνώσεις. Περνάμε δηλαδή σε ένα άλλο επίπεδο, όπου χρειάζεται πλέον εξειδικευμένη αντιμετώπιση όταν υπάρχει κάποια νόσος ή διαταραχή και απαιτείται η συνεργασία ιατρών διαφορετικών ειδικοτήτων. Το ιατρικό έργο υποστηρίζεται από σύγχρονο και εξειδικευμένο εξοπλισμό με υψηλό κόστος λειτουργίας και συντήρησης. Η τριτοβάθμια φροντίδα υγείας στην Ελλάδα αποτελεί το τελευταίο επίπεδο παροχής υγειονομικών υπηρεσιών και αφορά κυρίως την αντιμετώπιση πολύπλοκων ιατρικών περιστατικών. Ως τριτοβάθμια φροντίδα υγείας αναφέρεται η φροντίδα υγείας που προϋποθέτει εξειδικευμένες ιατρικές γνώσεις και δεξιότητες, τεχνογνωσία, προηγμένο εξοπλισμό και υποδομές και την υποστήριξη διαφόρων ειδικοτήτων και επαγγελματιών υγείας. Η τριτοβάθμια λειτουργεί συνεργατικά και υποστηρικτικά στη δευτεροβάθμια για να υπάρξει ολοκληρωμένη φροντίδα και παρέχεται πολλές φορές σε επίπεδο υπηρεσιών και από πανεπιστημιακά, εγώ δεν θα έλεγα κυρίως, αλλά και από πανεπιστημιακά νοσοκομεία της επικράτειας, τα οποία θέτουν ως βασικότερους στόχους και την εκπαίδευση και εξειδίκευση των προπτυχιακών και μεταπτυχιακών φοιτητών, των τμήματων ιατρικής και των ειδικευόμενων γιατρών, την ανάπτυξη και προαγωγή της έρευνας στους διάφορους τομείς της ιατρικής και την παροχή περίθαλψης αντίστοιχης της εξειδίκευσης που απαιτείται. Τώρα, αυτό που συμβαίνει στα νοσοκομεία στην Ελλάδα, έτσι για να μιλάμε και σε πραγματική βάση, εγώ όπως αναφέρθηκε έχω ασχοληθεί και με την κοινωνική και κοινοτική ψυχιατρική ως μέρος και της ιατρικής και με ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι γιατί πιστεύω ότι πάντοτε πρέπει να είμαστε και προσγειωμένοι στην εκάστοτε πραγματικότητα. Εδώ στην Ελλάδα λοιπόν αυτό που συμβαίνει είναι ότι το νοσοκομείο παρέχει φροντίδα και περίθαλψη που αντιστοιχεί και στα 3 επίπεδα περίθαλψης. Δηλαδή, τόσο την τριτοβάθμια, στην οποία απαιτείται είτε υψηλού βαθμού εξειδίκευση, αλλά και συνεργασία μεταξύ διαφόρων ειδικοτήτων, όσο και τη δευτεροβάθμια, που απαιτεί ένα πρώτο επίπεδο αντιμετώπισης όσον αφορά τη διάγνωση, αλλά και μια πρώτη αντιμετώπιση διαγνωσμένων περιπτώσεων, αλλά και την πρωτοβάθμια. Γιατί υπάρχουν τα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων που καλύπτουν ανάγκες του συστήματος που δεν είναι εύκολο να καλυφθούν είτε στα ιδιωτικά είτε στα ιατρεία που υπάρχουν γενικά στην κοινότητα, στα κέντρα υγείας κτλ. Και πολλές φορές και τα κέντρα υγείας και ψυχικής υγείας ανήκουν διοικητικά στα νοσοκομεία, που όπως είπαμε πλέον ανήκουν στις ΥΠΕ. Νοσοκομείο, έτσι, απλός σχηματισμός. Είδα διάφορες εικόνες από διάφορα νοσοκομεία της Ελλάδας και του κόσμου. Προτίμησα να βάλω έτσι ένα απλό σχέδιο. Δεν μπορούσα να διαλέξω κάποιο, γιατί υπάρχουν τεράστια νοσοκομεία και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Το νοσοκομείο όμως είναι και μία απλή και συμβολική έννοια
για τον άνθρωπο, την οποία θα αναπτύξουμε παρακάτω και το τι σημαίνει για εκείνον. Αυτό είναι μια ζωγραφιά μιας κοπελίτσας 12 χρονών που το βρήκα και εγώ στο ίντερνετ, που έχει φτιάξει κάποιες αντίστοιχες ζωγραφιές με μια καρδιά έτσι διακοσμημένη και διακοσμούν το νοσοκομείο Κοζάνης, το λεγόμενο Μαμάτσιο. Έτσι, μου άρεσε αυτή η ζωγραφιά. Το νοσοκομείο λοιπόν ως θεσμικό και ψυχικό πλαίσιο συμβολίζει στην κοινωνία πολλά περισσότερα από έναν χώρο θεραπείας. Είναι ένα πολυεπίπεδο σύμβολο, το οποίο αντικατοπτρίζει αντιλήψεις για το σώμα, την εξουσία, τη φροντίδα, την ευθύνη και τον θάνατο. Παρακάτω θα εκθέσουμε κάποιες βασικές ψυχοκοινωνικές, κοινωνιολογικές, αν θέλετε, και πολιτισμικές διαστάσεις του συμβολισμού. Τι είναι το νοσοκομείο? Είναι ένας χώρος ορίων αρχικά. Δηλαδή, εκεί υπάρχει το όριο της ζωής και του θανάτου και οι άνθρωποι έρχονται αντιμέτωποι με αυτό. Είναι το πλαίσιο όπου συχνά λαμβάνει χώρα η κρίσιμη μετάβαση από υγεία σε αρρώστια, από ζωή σε θάνατο. Και το αντίστροφο βέβαια από αρρώστια σε υγεία. Ο θάνατος σε ζωή δυστυχώς δεν γίνεται εύκολα. Καθόλου εκτός αν υπάρχει ολιγόλεπτη παύση των λειτουργιών καμιά φορά. Όριο του σωματικού και του κοινωνικού. Το σώμα πάβει να ανήκει μόνο στο άτομο και περνά στην κυριότητα της επιστήμης και της πολιτείας. Εδώ μπαίνει και το διοικητικό, έτσι, και η κοινωνία γενικότερα και η πολιτεία. Συμβολίζει την προσπάθεια της κοινωνίας να οργανώσει, να ελέγξει και να κατανοήσει το ανθρώπινο σώμα και τη φθορά του. Τι άλλο είναι το νοσοκομείο? Παραπέμπει και σε ένα είδος θρησκευτικότητας, έτσι. Είναι ένα κτίριο το οποίο αντιμετωπίζουμε με σεβασμό. Είναι ένας χώρος ανώτερος. Οι άνθρωποι γενικά, εκτός από τις περιπτώσεις που θα δούμε παρακάτω, όταν και το νοσοκομείο ή η λειτουργία του δέχονται και την επιθετικότητα των ανθρώπων, αλλά γενικά είναι ένας χώρος που εμπνέει σεβασμό. Όπως η Εκκλησία λειτουργεί ως χώρος πνευματικής φροντίδας, έτσι και το νοσοκομείο γίνεται χώρος πίστης στην επιστήμη, χώρος τελετουργίας. Πολλά πράγματα έχουν διαδικασίες εκεί, έτσι, τα χειρουργεία, απολύμανση, καθαριότητα, διαδικασίες, απομόνωση, πρωτόκολλα, θα δούμε παρακάτω. Χώρος ελπίδας και θαυμάτων, θεραπείας. Αντικαθιστά εν μέρει τον ιερό χώρο με τον επιστημονικό. Πολλές φορές συνδυάζονται αυτά, έτσι, και πάντα στα νοσοκομεία υπάρχει και ένα παρεκκλήσι. Προσφέροντας όχι σωτηρία ψυχής, αλλά σωτηρία σώματος. Ακόμα και για αυτούς που δεν πιστεύουν. Πιστεύουν πολλές φορές στο θαύμα της επιστήμης. Δεν πιστεύουν στο Θεό εννοώ. Το νοσοκομείο, μια άλλη οπτική, ως μηχανισμός κοινωνικού ελέγχου. Ο Φουκώ αναφέρθηκε στο νοσοκομείο. Τι είναι? Είναι μέρος ενός δικτύου βιοεξουσίας, όπου το κράτος οργανώνει τη ζωή των πολιτών μέσω της ιατρικοποίησης. Η ιατρική, νέα αρχή, η επιστήμη. Εξουσία και η ιατρική. Ο ασθενής δεν είναι απλώς σώμα προς φροντίδα, αλλά και αντικείμενο ελέγχου, καταγραφής και κανονικοποίησης. Και μετρήσεων, έτσι, πολλαπλών. Αυτό γιατί βγήκε, συγγνώμη. Πώς μπορώ να το βγάλω αυτό, συγγνώμη. Ωραία. Συμβολίζει την εσωτερήκευση της εξουσίας επάνω στο σώμα. Το άτομο μαθαίνει να υπακούει, να περιμένει, να εμπιστεύεται τους ειδικούς. Ως χώρος κοινωνικής ισότητας αλλά και ανισότητας. Ανάλογα με την κοινωνική τάξη, την εθνικότητα ή το φύλο, και δεν είναι πολιτικά αυτά που λέω ή και είναι αν θέλετε, η πρόσβαση στην ποιότητα φροντίδας διαφοροποιείται. Είναι κοινωνιολογική προσέγγιση, αλλά και η πραγματικότητα. Το νοσοκομείο μπορεί να αναπαράγει κοινωνικές διακρίσεις παρά να τις θεραπεύει. Κάποτε, πολλές φορές τις θεραπεύει κιόλας. Αυτό εναπόκειται στην οργάνωση και στη φιλοτιμία πολλές φορές του προσωπικού. Συμβολίζει ταυτόχρονα την ελπίδα για ισότητα και την πραγματικότητα της ανισότητας. Βέβαια όλοι είναι ίσοι απέναντι στο θάνατο, έτσι, αλλά δεν έχουν πάντα τις ίδιες ευκαιρίες θεραπείας. Το νοσοκομείο σκηνή τέλος υπαρξιακής παλινδρόμησης. Όπως είδαμε και ψυχαναλυτικά και θα το εκθέσουμε και παρακάτω, είναι πλαίσιο επιστροφής στην εξάρτηση. Θα το δούμε παρακάτω αυτό. Από τον ενήλικα ασθενή στο βρεφικό ρόλο.
Ο ασθενής παλινδρομεί, έτσι, επανέρχεται σε βρεφικό στάδιο εξάρτησης και αδυναμίας. Το άτομο απογυμνώνεται, όπως βγάζουν τα ρούχα του ανθρώπου για να τον βάλουν στο κρεβάτι και του συστήνουν είτε να βάλει πιτζάμες, είτε πολλές φορές του βάζουν κάποια απλά που να διευκολύνουν τις διάφορες διαδικασίες. Κυριολεκτικά και μεταφορικά λοιπόν απογυμνώνεται και να αναμετριέται με το ευάλωτο εγώ. Είναι σε ένα κοινό κρεβάτι του νοσοκομείου με τα σκεπάσματα που έχουν όλοι, γυμνός είτε με απλά ρούχα, τα εσωρουχά του. Συμβολίζει τη γύμνια της ύπαρξης και την ανάγκη για φροντίδα. Ψυχαναλυτικά λειτουργεί σαν χώρος μήτρα που περιβάλλει το υποκείμενο. Θα τα δούμε αυτά και παρακάτω. Η εικόνα εδώ του Ιακωβίδη για τη μητρότητα. Η αναπαράσταση, ας έρθουμε λοιπόν στην έννοια αυτή του νοσοκομείου ως μητρικής φιγούρας. Εγώ έτσι το σκέφτηκα και έτσι ήθελα να το εκθέσω, γιατί πιστεύω ότι για τον κόσμο πάρα πολλές φορές το νοσοκομείο έχει αυτή την έννοια της μητρικής φιγούρας που εμπεριέχει, φροντίζει, ανακουφίζει και θα δούμε και παρακάτω τι άλλες έννοιες μπορεί να έχει. Μπορεί λοιπόν αυτό να αναλυθεί ψυχαναλυτικά μέσα από διάφορα θεωρητικά πλαίσια. Εδώ θα αναφερθούμε στα σημαντικότερα, το φροηδικό και κάποια μεταφροηδικά, τη Μέλανι Κλάιν, τον Winnicott και κάποια άλλα που δεν θα επεκταθούμε πάρα πολύ για να είμαστε και στα πλαίσια του χρόνου. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να δούμε το νοσοκομείο ως μητέρα. Στην ψυχαναλυτική σκέψη τι αντιπροσωπεύει η μητέρα? Είναι η πρώτη πηγή φροντίδας, τροφής και ασφάλειας. Σκεφτείτε πόσες φορές, βάζοντας με το που μπαίνει κανείς για μία νοσηλεία, μπαίνει ένας ορός, έτσι. Καταρτίζεται αφενός το τι φάρμακα θα παίρνει και ένα διαιτολόγιο. Η τροφικότητα είναι ένα σημαντικό μέρος. Η φροντίδα. Θα μπει σε ένα κρεβάτι, το οποίο θα είναι καθαρό, όπως είπαμε με τα σκεπάσματα, θα δεχτεί τη στοργή των νοσηλευτών του υπόλοιπου προσωπικού. Την πρωτογενή σχέση αντικειμένου, εκείνη με την οποία το βρέφος ταυτίζεται και από την οποία εξαρτάται απόλυτα. Το αντικείμενο είναι ο μαστός, είναι η μητέρα, έτσι. Ο ασθενής είναι εξαρτημένος από το φροντιστικό πλαίσιο του νοσοκομείου. Απόλυτα θα λέγαμε, ναι, από εκεί παίρνει και την τροφή και την προστασία και τη στέγη. Στέγη, τροφή και προστασία που έλεγε και ο Σαββόπουλος. Την κρυφή μήτρα, κατά το Lacan, lieu de manque, κατά κάποιο τρόπο χώρο που κρύβεται, θα μπορούσαμε να το πούμε, που χάνεται. Το χώρο που συγκρατεί και περιβάλλει το υποκείμενο. Σε παρόμοιο ψυχικό πλαίσιο, το νοσοκομείο λειτουργεί ως χώρος προστασίας και θεραπείας. Πλαίσιο, κατά αναλογία δηλαδή προς τη μητέρα, πλαίσιο όπου το άτομο παραιτείται από την αυτονομία του, και αυτό έχει και μία ανακουφιστική πλευρά, και αναθέτει την ευθύνη για τη φροντίδα του σε άλλους, ιατρούς, νοσηλευτές, αυτοί αποφασίζουν. Όπως το βρέφος εμπιστεύεται τη μητέρα. Και τέλος, χώρος αναγέννησης ή επιδιόρθωσης. Παραπέμπει στην επιστροφή στο μητρικό σώμα για αποκατάσταση. Για τροφή, για επούλωση. Όλα αυτά. Το μικρό παιδάκι λέει, η μητέρα του λέει θα στο φιλήσω να γιάνει. Έτσι. Το αν έχει χτυπήσει κάπου. Ας ξεκινήσουμε με τη φροηδική προσέγγιση. Ο Φρόιντ συνέδεε τη μητέρα με το πρωταρχικό ναρκισσισμό του παιδιού. Το άτομο στο νοσοκομείο, ειδικά όταν είναι ευάλωτο ή σε κρίση, μπορεί να παλινδρομεί σε πιο πρώιμες φάσεις ανάπτυξης, αναζητώντας ασυνείδητα. Να επεξηγήσω εδώ, κάτι που όλοι το καταλαβαίνουμε, ξέρουμε ότι το παιδί καταρχήν έχει μια ναρκισσιστική αντίληψη για τον κόσμο. Δεν ξεχωρίζει επίσης τον εαυτό του από το έξω περιβάλλον. Το πρώτο άλλο αντικείμενο με το οποίο θα σχετιστεί είναι ο μαστός και η μητέρα, έτσι, κατ' επέκταση. Ο άνθρωπος μπαίνοντας στο νοσοκομείο παλινδρομεί. Σε πιο πρώιμες φάσεις ανάπτυξης γίνεται βρέφος, γίνεται παιδί και στην ουσία βρέφος.
και αναζητεί ασυνείδητα μια παντοδύναμη φιγούρα που θα διορθώσει τη βλάβη, όπως η μητέρα φροντίζει τη σωματική και ψυχική ανάγκη του βρέφους. Και τον ανακουφίζει από το άγχος θανάτου, όπως το βρέφος καταπραίνεται από την παρουσία της μητέρας. Θα ήθελα λίγο περισσότερο να το αναπτύξω αυτό το κομμάτι, γιατί νομίζω ότι είναι ίσως και το κεντρικό κομμάτι που θέλω εγώ στη δική μου ομιλία να επεκταθώ. Στο νοσοκομιακό λοιπόν περιβάλλον, όταν ένα άτομο αντιμετωπίζει κρίση, πόνο ή απειλή ζωής, μπορεί να βιώσει παλινδρόμηση σε πρώιμες αναπτυξιακές φάσεις. Αυτή η διαδικασία τι περιλαμβάνει? Ασυνείδητη αναζήτηση φροντίδας, όπως και το βρέφος, το άτομο αναζητά από το προσωπικό, το ιατρικό προσωπικό και το νοσηλευτικό, την πλήρη κάλυψη των αναγκών του. Οι γιατροί και οι νοσηλευτές ενσαρκώνουν τη μητρική φιγούρα, δίνοντας αίσθηση προστασίας και ασφάλειας. Επίσης, στην ιατρική αποδίδεται μία αίσθηση παντοδυναμίας, όπως και το βρέφος δίνει στη μητέρα αυτή την αίσθηση της παντοδυναμίας, δηλαδή την αποδίδει, ότι η μητέρα μπορεί να κάνει τα πάντα. Μπορεί να αποδώσει και υπερβολικές ικανότητες στους επαγγελματίες υγείας, περιμένοντας τη θαυματουργή λύση στα προβλήματά του. Και αναφερόμενοι στο άγχος θανάτου που προαναφέραμε και ανάγκη για παρηγοριά, ο φόβος της απώλειας, που πολλές φορές βιώνουν οι ασθενείς, μπορεί να ενισχύσει την ανάγκη για ανακούφιση, όπως όταν το βρέφος αισθάνεται ασφάλεια στην αγκαλιά της μητέρας. Ας προχωρήσουμε τώρα λιγάκι στην κατά Μέλανι Κλάιν προσέγγιση. Αδρά γνωρίζουμε ότι η προσέγγιση της Μέλανι Κλάιν περιλάμβανε την σχέση με τον καλό μαστό, κακό μαστό, την καλή μητέρα, κακή μητέρα, σε ένα πρώιμο στάδιο της ψυχικής εξέλιξης του βρέφους. Όταν η μητέρα του δίνει αυτό που θέλει, είναι καλή. Όταν η μητέρα του αποστερεί αυτό που θέλει, την τροφή, την αγκαλιά, το χάδι, είναι κακή. Η Μέλανι Κλάιν έχει εισαγάγει αυτή τη διάκριση και στο νοσοκομειακό πλαίσιο αντίστοιχα, όταν η θεραπεία είναι επιτυχής, το νοσοκομείο βιώνει ως καλή μητέρα. Θεραπεύει, τρέφει, ανακουφίζει. Όταν υπάρχει αποτυχία ή πόνος, μπορεί να βιωθεί ως κακή μητέρα. Επιβάλλει πειθαρχία, πόνο, εγκατάλειψη, αποστέρηση ή αδιαφορία. Οι γιατροί και οι νοσηλευτές και πάλι εδώ αντιπροσωπεύουν τις φροντιστικές φιγούρες που στην μεν περίπτωση της καλής μητέρας, του καλού αντικειμένου, παρέχουν ανακούφιση, θεραπεία και ενθάρρυνση. Και το ίδιο νοσοκομείο αναλαμβάνει το ρόλο του θεραπευτή και συμμάχου ενάντια στην ασθένεια. Ο ασθενής δεν είναι μόνος, έχει σύμμαχο. Υπάρχει ένα ολόκληρο νοσοκομείο που θα τον βοηθήσει. Αλλά όταν όμως είτε η εξέλιξη των πραγμάτων δεν είναι καλή, είτε δεν βιώνει ότι παίρνει τη φροντίδα που θα ήθελε, που κάποιες φορές είναι και υποκειμενικό αυτό, έτσι, γιατί είπαμε ότι παλινδρομεί σε προγενέστερα στάδια και μπορεί κάποιος ασθενής, το ακούμε και το βλέπετε πολλές φορές και στα νοσοκομεία, που παραπονιέται ότι δεν του δίνει σημασία κτλ. Εκεί λοιπόν αυτό εξαρτάται και από τη δική του μέχρι τότε έτσι, ψυχοσύνθεση και ψυχοπαθολογία ενίοτε. Τότε λοιπόν οι επαγγελματίες υγείας μπορούν να γίνουν αντιληπτοί ως τιμωροί, κακοί, προκαλώντας φόβο και δυσαρέσκεια. Και οι ιατρικές παρεμβάσεις, που μπορεί να είναι ενέσεις ή χειρουργία, μπορεί να εκλειφθούν ως τιμωρητικά, ότι γίνονται από μια κακή μητέρα, που του προκαλεί πόνο και το κάνει να υποφέρει. Ας έρθουμε τώρα στον Winnicott. Ξέρουμε όλοι, οι σχετικοί με τα ψυχαναλυτικά, με τις βασικές ψυχαναλυτικές θεωρίες, πως ο Winnicott είχε εισαγάγει δύο βασικές έννοιες. Τη μία έννοια του holding, του κρατήματος, να το πούμε έτσι, και την έννοια του μεταβατικού χώρου, του transitional space. Απλοϊκά μιλώντας, ή απλά, ο Winnicott περιγράφει τη μητέρα ως εκείνη που κρατά. Holding environment, το περιβάλλον που συγκρατεί, που υποστηρίζει, που κρατά το βρέφος, παρέχοντας ένα ασφαλές περιβάλλον για την ανάπτυξη. Αντίστοιχα, το νοσοκομείο γίνεται ένα holding environment, ένα περιβάλλον που κρατά τον ασθενή, ένα πλαίσιο που συγκρατεί τον ασθενή και τον βοηθάει εκτός από τη σωματική του βελτίωση και υγεία και
εμποδίζει και την ψυχική του κατάρρευση. Έτσι, γιατί όταν κανείς βρίσκεται σε αυτή τη θέση, κινδυνεύει και απογυμνώνεται και από όλα όσα συγκροτούν την καθημερινότητά του, την πραγματικότητά του, τις συνήθειες ασφάλειας που έχει. Είναι απαραίτητο ένα υποστηρικτικό πλαίσιο. Επίσης, το νοσοκομείο παρέχει ένα μεταβατικό χώρο για την επαναφορά του υποκειμένου από την ασθένεια στην υγεία. Όπως το παιδί μεταβαίνει σταδιακά από την εξάρτηση στην αυτονομία. Ξέρουμε όλοι το μεταβατικό αντικείμενο, έτσι, που έχει ένα παιδάκι, που μπορεί να είναι ένα κουκλάκι, ένα κουβερτάκι, που είναι το αγαπημένο του και το βοηθάει και να νιώθει ασφάλεια, αλλά και να σχετιστεί σταδιακά με άλλα αντικείμενα, μιλώντας για τα πρόσωπα και το περιβάλλον. Αντίστοιχα, κάποιες παράμετροι του νοσοκομείου παίζουν αυτό το ρόλο του μεταβατικού χώρου. Όχι αντικειμένου απαραίτητα, κάποιες φορές και αντικειμένου. Είναι ένας χώρος αυτός, ο μεταβατικός του νοσοκομείου, όπου ο ασθενής σταδιακά επανέρχεται στην αυτονομία από την εξάρτηση λόγω της ασθένειας. Σε όλα αυτά και στις δύο έννοιες αυτές βοηθούν πολύ και οι διαδικασίες του νοσοκομείου. Η τακτικότητα, η φροντίδα, οι μετρήσεις, ότι θα έρθουν να του αλλάξουν τον ορό, ότι δεν θα τον ξεχάσουν, ότι θα έρθουν το πρωί να του μετρήσουν την πίεση, τη θερμοκρασία. Όλα αυτά βοηθούν. Ως μεταβατικός χώρος είναι και οι μικροευθύνες, οι ενδείξεις αυτοφροντίδας που αναλαμβάνει ο ασθενής. Δηλαδή, του φέρνει το φαγητό, αν μπορεί να φάει μόνος του, τρώει μόνος του ή αυτό εξυπηρετείται σε αυτά που μπορεί. Και έτσι, σιγά σιγά, προλυαίνεται το έδαφος για να ανακτήσει την αίσθηση του ελέγχου. Όπως το μεταβατικό αντικείμενο βοηθάει το παιδί να σχετιστεί με τον έξω κόσμο και να αποκτήσει την αυτονομία και να περάσει σιγά σιγά σε μεταγενέστερα στάδια και κάποτε στην ενηλικίωση. Σε ένα συμβολικό και μεταβιβαστικό επίπεδο, γιατί υπάρχουν οι λειτουργίες της μεταβίβασης. Τώρα, της αντιμεταβίβασης είναι άλλο θέμα που αφορά το προσωπικό. Λίγο θα το θίξουμε και αυτό παρακάτω. Στο μεταβιβαστικό επίπεδο, λοιπόν, τα συναισθήματα που αποδίδει ο ασθενής προς το περιβάλλον του νοσοκομείου και τους εργαζόμενους. Η σχέση του ασθενή με το νοσοκομείο ενεργοποιεί κάποια τέτοια σχήματα, μεταφέρει στο νοσοκομείο στους θεράποντες μητρικές προβολές. Την ανάγκη του για αγάπη, την ανάγκη για αποδοχή, να είναι καλός ασθενής, να τον συμπαθούν, να τον χαμογελάνε οι νοσηλεύτριες, να του λένε «Μπράβο, κύριε Τάδε». Βέβαια, μπράβο σας που το κάνατε αυτό. Αλλά και φόβο εγκατάλειψης ή τιμωρίας. Ότι αν είναι κακό παιδί και δεν τα κάνει σωστά, θα τον αφήσουν ή θα έχει επιπτώσεις. Το ίδιο το κτίριο, οι στολές, η μυρωδιά, ακόμα και οι ήχοι του νοσοκομείου, μπορεί να προκαλέσουν, συγγνώμη, υπάρχει λάθος εκεί, πρωτογενή βιώματα φροντίδας ή εγκατάλειψης. Δηλαδή, δίνουν την αίσθηση της ασφάλειας, όταν όμως νιώθει ότι κάτι δεν πάει καλά, μπορεί να νιώθει και απειλή ή εγκατάλειψη από αυτά. Επίσης, θα αναφερθούμε, πριν την ομαδικότητα, στη συμβολική διάσταση, στις συμβολικές διαστάσεις που έχει το νοσοκομείο. Το κτίριο. Το ίδιο το κτίριο μπορεί να συμβολίζει ένα μεγάλο, απρόσωπο και αυστηρό πλαίσιο, αναβιώνοντας αισθήματα απόρριψης ή εγκατάλειψης, όπως μπορεί να δίνει και την αίσθηση ασφάλειας, ότι μπαίνουν σε κάτι που τους προστατεύει, που τους προφυλάσσει, αυτό το πλαίσιο που λέμε. Που να είναι είτε προστασίας, είτε όμως και να νιώθει μικρός απέναντι σε αυτό. Και γι' αυτό και παίζει και μεγάλο ρόλο, προετοιμάζοντας την ομιλία, διάβασα και κάποια πράγματα πολύ ενδιαφέροντα που εδώ δεν έχουμε το χρόνο και το χώρο να τα παρουσιάσουμε, που αφορούν την αρχιτεκτονική των νοσοκομείων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως και των σχολείων και άλλων χώρων, που το νοσοκομείο πρέπει από τη μία να είναι λειτουργικό, από την άλλη όμως πρέπει να είναι φιλικό, να μην είναι τεράστιο, να μην είναι πολύ απρόσωπο, να χάνονται σε διαδρόμους και από την άλλη να πληρεί και τις λειτουργίες που πρέπει. Αλλά να έχει και μία φιλικότητα. Γι' αυτό και πολλές φορές τώρα πια και ενθαρρύνεται και η ζωγραφική στους χώρους του νοσοκομείου και διάφορες άλλες δραστηριότητες που
κάνουν τους χώρους πιο φιλικούς και εργατέχνης. Το ίδιο οι στολές, οι λευκές ποδιές και οι ιατρικές στολές ενσαρκώνουν τη μορφή της αυθεντίας, προκαλώντας σεβασμό, εμπιστοσύνη αλλά και φόβο. Εξαρτάται από το προς ποια κατεύθυνση γέρνει, ας πούμε, ο ασθενής. Η μυρωδιά και οι ήχοι, οι τυπικές οσμές αντισηπτικού και οι ήχοι μηχανημάτων μπορεί να ξυπνήσουν μνήμες παιδικών τραυμάτων ή προηγούμενων νοσηλειών. Μπορεί αντίστοιχα όμως να δίνουν και μια ασφάλεια, ότι κάτι δουλεύει. Η γεννήτρια, ας πούμε, ξέρω εγώ, λέμε τώρα, αν φερειπίν σβήσουν τα φώτα και η γεννήτρια αρχίσει να δουλεύει, είναι μια πολύ σημαντική αίσθηση ασφάλειας. Τα πρωτόκολλα και οι διαδικασίες, η αυστηρή οργάνωση και οι ιατρικές παρεμβάσεις συχνά ενισχύουν την αίσθηση ότι ο ασθενής δεν έχει έλεγχο, όπως το παιδί που εξαρτάται πλήρως από τη φροντίδα των γονιών. Αυτό είναι ανακουφιστικό, γιατί δεν χρειάζεται να τα κάνει ο ίδιος αυτά. Αφήνει την τύχη του, την έκβαση των πραγμάτων σε κάποιους άλλους που ξέρουν. Έτσι. Αντίστοιχα, βέβαια, εάν δεν έχει εμπιστοσύνη, μπορεί να το νιώσει. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Έχεις όμως 5 λεπτά. Ναι. Τελειώνω. Σε 5 λεπτά θα τελειώσω. Γιατί θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό κομμάτι αυτό. Θα μιλήσουν άλλοι για τις ομάδες του προσωπικού, οπότε εγώ ήθελα να καλύψω αυτό. Το πολύ σημαντικότερο μέρος είναι τώρα, αλλά... Το κάλυψα. Τελειώνω. Λοιπόν, να δώσουμε ένα έτσι hint, να το πούμε έτσι, ένα υπενιγμό μόνο, ότι αν το προσωπικό κατανοεί, ακόμα και το μη ψυχιατρικό προσωπικό, που προφανώς είναι μέσα στην εκπαίδευσή του όλα αυτά, αν κατανοεί αυτές τις συμβολικές και μεταβιβαστικές αντιδράσεις, το βοηθά το προσωπικό να είναι πιο ευέλικτο και συμπονετικό, αντιλαμβανόμενο ότι οι συναισθηματικές αντιδράσεις των ασθενών δεν αφορούν απαραίτητα τα ίδια τα πρόσωπα ή τις διαδικασίες, και έτσι να παίζει το ρόλο αυτής της μητέρας που μπορεί να αντέξει ή να εμπεριέξει τις αγωνίες και τις αντιδράσεις του ασθενή, να διατηρεί ανοιχτή και υποστηρικτική επικοινωνία, μειώνοντας την αίσθηση απομόνωσης, όχι μη μιλάτε, ας πούμε, βάζω τον ορό, φεύγω, ένα χαμόγελο, κάτι, παίζει μεγάλο ρόλο, και δημιουργεί ένα πιο ανθρώπινο περιβάλλον, αποφεύγοντας την απόλυτη τυποποίηση και την απρόσωπη προσέγγιση. Η έννοια της ομαδικότητας, και εδώ όλα τα υπόλοιπα θα τα τρέξω πάρα πολύ εντάχει πριν τα 5 λεπτά, παίζει μεγάλο ρόλο στο νοσοκομείο. Αναφέρεται στη συνεργασία και τη συντονισμένη προσπάθεια των επαγγελματιών υγείας, γιατρών, νοσηλευτών, φυσικοθεραπευτών, κοινωνικών λειτουργών κλπ. Για την παροχή υψηλής ποιότητας φροντίδας στους ασθενείς. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, στο οποίο οφείλω να πω και εγώ και από την εμπειρία μου ως εργαζόμενη στον χώρο υγείας, η επικοινωνία μεταξύ δομών, η επικοινωνία μεταξύ τμήματων. Είναι φοβερό ότι μερικές φορές ανάμεσα σε διάφορους χώρους στα νοσοκομεία πρέπει κανείς να πει ποιον ξέρεις, από την τάδε κλινική, και ο ένας να ξέρει τον άλλον, και δεν λειτουργεί πάντα η οδός, η ευθεία της επικοινωνίας. Συνεργασία, συντονισμός, επικοινωνία, σεβασμός και υποστήριξη, και ο στόχος κοινή επιδίωξη βελτίωσης υγείας και της ασφάλειας των ασθενών. Η ομαδικότητα μεταξύ των ειδικοτήτων και των επαγγελματιών υγείας. Δεν θέλω να επεκταθώ στα ωφέλη της ομαδικότητας μεταξύ των επαγγελματιών υγείας, γιατί θα είναι όλες οι επόμενες ομιλίες, οι ομιλητές θα μιλήσουν για αυτά. Μεταξύ των ασθενών, γιατί προτίμησα να επικεντρωθώ σε αυτό, υπάρχουν και ειδικές ομάδες που ενισχύουν την ομαδικότητα, που είναι πολύ σοβαρός υποστηρικτικός παράγοντας. Για παράδειγμα, σε καρκινοπαθείς, σε ομάδες αποκατάστασης για φυσιοθεραπεία, σε καρδιοπαθείς, σε ασθενείς που έχουν περάσει εγκεφαλικά επεισόδια με κινητικά προβλήματα, και ψυχοθεραπευτικές ομάδες σε ασθενείς με ψυχικές διαταραχές που γίνονται μέσα σε νοσοκομεία, και θα αναφερθεί στο δεύτερο, θα εκτεθούν εκτενώς στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης, που μοιράζονται τις σκέψεις και τις δυσκολίες τους. Η ομαδικότητα μεταξύ των ασθενών λειτουργεί ως σημαντικός παράγοντας ψυχοκοινωνικής στήριξης και προάγει τη συνολική υγεία, βελτιώνοντας τόσο την ψυχική όσο και τη σωματική κατάσταση. Όλα τα άλλα αφορούν τη διάρθρωση του νοσοκομείου, ως όλες τις ομάδες επαγγελματιών. Η ομαδική δουλειά και η υποστήριξη και η συνεργασία βοηθάει και προλαμβάνει την επαγγελματική εξουθένωση των επαγγελματιών,
υπάρχει καλύτερη αντιμετώπιση των κρίσεων κάθε είδους και την αύξηση της επαγγελματικής ικανοποίησης στους επαγγελματίες. Γι' αυτό πολλές φορές, σε πολύ καλές περιπτώσεις, λειτουργούν και διατμηματικές ομάδες αντιμετώπισης κρίσεων και θα έπρεπε να λειτουργούν σε νοσοκομεία, ομάδες ποιότητας και ασφάλειας και τέλος μια διαχειριστική ομάδα που αφορά και τη διοίκηση και είναι μια συνεργασία διοικητικών, οικονομικών υπαλλήλων και ιατρικού προσωπικού για την εύρυθμη λειτουργία του νοσοκομείου. Η ομαδικότητα στο νοσοκομείο αποτελεί θεμελιώδη αξία που όχι μόνο προάγει τη φροντίδα των ασθενών, αλλά και βελτιώνει το εργασιακό κλίμα. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Και νομίζω ότι ήμουν και μέσα στον χρόνο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Έλενα Τσιόλκα για αυτή την εργασία. Ιδίως το δεύτερο μέρος ήταν εξαιρετικό. Νομίζω ότι θα πρέπει να μπει μέσα στο training των θεραπευτών και των νοσηλευτών. Ιδίως για την φάση που περνάνε οι νοσηλευόμενοι σε ένα νοσοκομείο, για τη μεγαλύτερη κατανόηση αυτού που πραγματικά συμβαίνει. Γιατί συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα σε ένα συνείδητο επίπεδο, πέρα από αυτό που φαίνεται στο συνειδητό για τους δύσκολους ασθενείς, τη δυσκολία, στη διαχείριση, τις συγκρούσεις, ενώ μια καλύτερη κατανόηση όλα αυτά θα τα έκανε πολύ πιο λία, πολύ πιο ωραίοντα, πολύ πιο βιώσιμα, πολύ πιο κατανοητά. Τώρα, ο χρόνος μας έχει τρέξει αρκετά και επομένως, εκτός αν υπάρχει κάποια επίγουσα ερώτηση, θα προτιμήσω να κάνουμε το διάλειμμα τώρα, ούτως ώστε να αρχίσουν τα δεύτερα τραπέζια και να γίνει ο χρόνος... Ναι. Βεβαίως, ναι. Ένα μικρόφωνο όμως. Ποιος... Δεν ξέρω. Ο κύριος που είναι... Ένα μικρόφωνο θα θέλαμε. Αφού έχουμε τη δυνατότητα. Εδώ είναι. Μπορώ να τα πω και έτσι. Ωραία, εντάξει, όπως θέλετε εσείς. Ναι, εντάξει. Δεν θα γραφτούν άμα τα πείτε. Οπότε θα κάνουμε... Ναι. Είναι ανοιχτό. Εγώ το κλείνω. Τώρα όχι. Να ευχαριστήσω και τους δύο ομιλητές για τις πολύ ωραίες παρουσιάσεις. Θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο για την πρώτη ομιλία του κυρίου Αγγελόπουλου. Του κυρίου Γιαννακόπουλου. Γιαννακόπουλου, συγγνώμη. Έχω μια δυσκολία στην υπεθύμηση των ονομάτων. Η ομιλία σας ήταν και αναλυτική και συμπυκνωμένη παράλληλα για το θέμα. Μου θυμήσατε, ξέρουμε ότι αυτοί οι δύο, ο Μπίον και ο Φούξ, είναι οι πιο επιδραστικοί θεραπευτές ομάδας που πάνω τους στηρίχτηκαν και όλοι οι επόμενοι. Μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση όταν είχα διαβάσει το άρθρο του Hazelwood για το θέμα, ότι αναφέρει ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι μετά το πείραμα του Νόλφιλντ, αφενός αυτό που είπατε ότι δεν είχαν καμία απολύτως επαφή μεταξύ τους, ήταν σαν να τα πράγματα να ξανάρχιζαν από την αρχή, αλλά και μετά το τέλος είχαν δύο διαφορετικές πορείες. Ο Φούξ συνέχισε το έργο του και ιδιωτικά, και ίδρυσε την εταιρεία ομαδικής ανάλυσης την πρώτη. Ο Μπίον, σε αντίθεση, σταμάτησε να δουλεύει με τις ομάδες. Από ό,τι πιθανολογεί ο Hazelwood, αυτό έγινε μετά από παρότριση της αναλύτριάς του, της Μέλανι Κλάιν. Βέβαια, η δουλειά, από ό,τι λέει ο Hazelwood πάλι, αυτή που έκανε στο Northfield, επέδρασε, τον βοήθησε πάρα πολύ στη σκέψη του, την οποία προχώρησε αργότερα για το πώς λειτουργεί η σκέψη, η θεωρία του για τη σκέψη, ότι επηρεάστηκε και μέσα από αυτή τη δουλειά την πρώτη. Και αυτό δεν ξέρω, εμένα με άγγιξε συναισθηματικά αυτό και σκέφτομαι, και μάλιστα αυτό το πείραμα είναι μιας βραχύβιος σχετικά, έτσι, μικρού διαστήματος. Πώς κάτι τόσο μικρού διαστήματος μπορεί να έχει τόσο πολύ μεγάλη επίδραση στο μέλλον.
και αυτό, η σύνδεση και η αποσύνδεση σκέφτομαι, δηλαδή για τον Μπίον ειδικά, πώς δηλαδή έγινε τόση δουλειά, έχει τόση επίδραση και όμως αυτός για δικούς του, ποιος ξέρει, λόγους, μαζί με την αναλήτρια, σταμάτησε προς την κατεύθυνση των ομάδων. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Κατοπόδη Διαμαντίνα είμαι εγώ, για όσους δεν με ξέρετε. Ευχαριστώ για το σχόλιο και την παρατήρηση. Επειδή έχω μελετήσει αρκετά τον Μπίον πάρα πολύ και τώρα νομίζω και ελπίζω μέχρι το Σεπτέμβριο να βγει αυτό το βιβλίο. Ο Τζον Ρίχμαν ήταν αυτός ο οποίος θα μπορούσε κάλλιστα να είχε επινοήσει και να είχε ιδρύσει αυτή την παράδοση, ας πούμε, της νέας ομαδικής ψυχοθεραπείας, αλλά γιατί αυτός είχε την ιδέα του leaderless, είχε ήδη βιώσει όλο αυτό το κομμάτι με τις ακέφαλες, ακυβέρνητες ομάδες. Είχε όλη την ψυχαναλυτική παράδοση, ήταν ένας φορέας της κλασικής φροηδικής σκέψης, γιατί είχε αναλυθεί από τον Φρόιντ, από τον Φερέντσι, από τους κλασικούς. Αλλά ήταν ο Μπίον αυτός, για κάποιους άλλους λόγους, που γονιμοποίησε αυτές τις ιδέες και κατάφερε να φέρει αυτή τη σκέψη σε ένα άλλο επίπεδο. Τώρα, για το δεύτερο θέμα που λέτε, όντως η Μέλανι Κλάιν ήταν αυτή που κάπως παρότρινε συνειδητά τον Μπίον να εγκαταλείψει τις ομάδες. Απ' την άλλη, η Μέλανι Κλάιν τότε ήταν ένας, επιτρέψτε μου την έκφραση, star της εποχής. Μεσουρανούσε, είχε ήδη δημοσιεύσει τις πολύ μεγάλες θεωρίες για την παρανοηδή σχιζοειδή θέση, την καταθλιπτική. Ήταν μια πολύ σπουδαία αναλήτρια, οπότε αυτό επηρέαζε και σε ένα άλλο επίπεδο τον Μπίον και στη μεταβίβαση, γιατί ήταν σε θεραπεία αρκετά χρόνια μαζί της. Αλλά και ένας τρίτος λόγος που εγώ έχω κατανοήσει ήταν ότι το 1951 πεθαίνει ο Τζον Ρίχμαν, με τον οποίο ο Μπίον, επειδή υπάρχει και δημοσιευμένη πια και η αλληλογραφία, τα 23 γράμματα, επιστολές μεταξύ τους, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να τα μελετήσει κανείς και να δει πώς εξελίσσεται αυτή η σχέση από τη σχέση αναλυτή-αναλυόμενου, συνεργάτη στο πείραμα και μετά φίλου και μέντορα, γιατί αυτή τη σχέση ήταν στο τέλος. Οπότε είναι και ένα τραύμα που βιώνει ο Μπίον το 1951 με την ευνίδια απώλεια από καρδιακή προσβολή, έφυγε ο Ρίχμαν, σχετικά νέος. Οπότε όλοι αυτοί οι λόγοι ήταν αυτοί που συνετέλεσαν στο να μην ασχοληθεί πλέον με την ομάδα. Απ' την άλλη, κατά τη δική μου έτσι προσλαμβάνουσα, θεωρώ ότι ο Μπίον ήταν ένας ιδιοφυής επιστήμον, γιατί όταν ασχολείσαι τόσο λίγο με ένα θέμα και γράφεις ιστορία, πρέπει να υπάρχουν κάποιες άλλες συνθήκες που ξεχωρίζουν. Αυτά. Ευχαριστώ. Ωραία, κάτι άλλο, κάποια άλλη παρατήρηση, ερώτηση, για λίγο πρωτού πάμε σε διάλειμμα. Επίσης, να πούμε κιόλας ότι σε επίπεδο θεωρίας ο Μπίον δεν ανέρεσε το προηγούμενο έργο. Δηλαδή, σε προσοχή και ερμηνεία είναι εκεί που επαναδιαπραγματεύεται τις αρχικές του θέσεις, έτσι, με το Μίστη και την ομάδα και διάφορες άλλες προσεγγίσεις, που φαίνεται ότι παρόλο που δεν ασχολείται ο ίδιος με τις ομάδες, θεωρητικά είναι ο επιστήμον ο οποίος το εξελίσσει. Ο κύριος θέλει να πει κάτι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Δημήτρης Σερεμέτης. Καταρχάς, κολοσιαία συγχαρητήρια στην Έλενα Τσιόλκα, η οποία είναι και συμφοιτήτριά μου. Συγχαρητήρια επίσης και στον πρώτο ομιλητή για την εξαιρετική παρουσίαση. Μόνο ένα σχόλιο ότι, εντάξει, τώρα θα μου επιτρέψετε την ίσως μικρή μου μονομανία, ότι αυτό που λέει ο Μπίον θαυμάσια, εξαιρετικό, και το flashback στον Αριστοτέλη, ωραία, νομίζω ότι θα άξιζε και το flashback προς τον Μάρξ, ο οποίος έλεγε το εξαιρετικό, ο άνθρωπος είναι οι κοινωνικές του σχέσεις, έτσι, η ουσία του ανθρώπου είναι οι κοινωνικές του σχέσεις. Αυτό, έτσι, σαν μικρό σχόλιο. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι το εξαιρετικό βιβλίο του Μπίον, «Προσοχή και ερμηνεία», βγήκε στα ελληνικά, έτσι, δεν είναι πολύ καιρός, και να μνημονεύσουμε τον κύριο Δημήτρη Κυριαζή που το επιμελήθηκε, και είναι ένα αριστούργημα, δηλαδή, όσο το έχω διαβάσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, οπότε αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, να πάμε για διάλειμμα. Για 1 τέταρτο, φαντάζομαι, μέχρι και 5.
Και 5 θα αρχίσουμε, γιατί να προλάβουν τις υπόλοιπες ομιλίες. Ευχαριστούμε.